Καλησπέρα σε όλους τους Ελληνίδες και τους Έλληνες. Μια ακόμα εκπομπή των ΝΟΙΚ, των οπαδών του Ηλία Κασιδιάρη, είναι στον αέρα. Όπως κάθε Δευτέρα, στις 9 η ώρα το βράδυ, είμαστε εδώ έτσι μαζί σας. Σήμερα είναι Δευτέρα 16 Δεκεμβρίου του 2024. Πρώτη τελευταία εκπομπή του χρόνου, θα κάνουμε και την επόμενη Δευτέρα και μετά θα ξεκουραστούμε έτσι λίγο για τις γιορτές, για τα Χριστούγεννα και θα κάνουμε μετά από τον νέο χρόνο. Η σημερινή εκπομπή περιλαμβάνει πολλά σημαντικά θέματα. Όπως καταλαβαίνετε, γίνανε πολλά αυτή την εβδομάδα. Έχουμε τον προϋπολογισμό, έχουμε τους Σκοπιανούς που τους καλέσαν στο ΠΑΜΑΚ, στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, στη Θεσσαλονίκη. Θα πούμε πολλά, θα αποκαλύψουμε πολλά για τη συγκεκριμένη εκδήλωση. Έχουμε τη δίκη των Σπαρτιατών, έχουμε το μετρό που μας επιβεβαιώνει καθημερινά όσα είπαμε και γενικώς τα γεωπολιτικά που γίνεται ένας χαμός, συνεχίζεται ο χαμός που είδαμε, που είπαμε πολλά και για αυτό στις προηγούμενες δύο εκπομπές. Σήμερα είμαστε ζωντανά στο Twitter, όπως ξέρετε, όπως πάντα στο Twitter ζωντανά. Αναμεταδίδεται, πιστεύω κανονικά σήμερα δεν θα έχουμε προβλήματα, από το κανάλι μας στο YouTube, στο παδί Ηλία Κασιδιάρη. Να ξέρετε ότι επειδή γίνονται κάποιες αναβαθμίσεις, κάνουμε κάποιες τεχνικές αναβαθμίσεις, λόγω του ότι όταν μπαίνουν πάρα πολλά άτομα ταυτόχρονα και επειδή έχουν αυξηθεί πάρα πολύ τα άτομα που μπαίνουν στο YouTube ταυτόχρονα, πρέπει να έχεις πολύ δυνατό ίντερνετ. Είχαμε λοιπόν κάποιο πρόβλημα στη γραμμή του ίντερνετ από τη συναγωνιστή, ο οποίος διαχειρίζεται το YouTube μας. Οπότε προσπαθούμε να κάνουμε κάποιες αναβαθμίσεις. Γι' αυτό είχαμε και τα προβλήματα τις προηγούμενες δύο εβδομάδες. Σήμερα πιστεύω ότι είμαστε καλά και από εδώ και πέρα δεν θα έχουμε κάποια προβλήματα και με το YouTube. Γιατί όταν μπαίνουν τώρα 400-500 άτομα, μπορεί και παραπάνω αρκετές φορές ταυτόχρονα, κρασάρει το σύστημα αν δεν έχεις πολύ καλό ίντερνετ. Υπήρξε το πρόβλημα εκείνη που είχε γίνει με την κακοκαιρία και από τότε ξεκίνησε και τώρα κάνουμε κάποια αναβάθμιση και πιστεύω ότι από σήμερα και μετά δεν θα έχουμε πρόβλημα και στο YouTube. Έχουμε λοιπόν, θα ξεκινήσω εγώ με τον προϋπολογισμό που ψηφίστηκε χθες και ψηφίστηκε και από 3 εκλεγμένους βουλευτές με τους Σπαρτιάτες, τον κύριο Κατσιβαρδά, τον κύριο Ασπιώτη και τον κύριο Γαβιωτάκη. Το Baki News, η ιστοσελίδα του Baki News, έκανε ένα χαρακτηρισμό για τον κύριο Κατσιβαρδά με τη λέξη προδότης. Και γι' αυτό ο κύριος Κατσιβαρδάς κατευθείαν έστειλε εξώδικο και μήνυση έκανε, αν δεν κάνω λάθος, στο Baki News, στους υπεύθυνους του Baki News, ότι είναι συκοφαντική δυσφήμιση κτλ. Να διευκρινίσουμε λοιπόν για το συγκεκριμένο θέμα κάποια πράγματα. Ο πολιτικός προδότης, όταν δηλαδή κάποιος κάνει κάποια πολιτική προδοσία προς αυτούς που τον ψήφισαν, έτσι, δεν νομίζω ότι είναι ένας χαρακτηρισμός ο οποίος είναι συκοφαντικός. Είναι μια κρίση, μια πολιτική κρίση. Κρίνω εγώ ότι εσύ έκανες μια πολιτική προδοσία εναντίον μου. Όταν το κρίνει και εναντίον αυτών που τον ψήφισαν, έτσι. Γιατί όλοι δίνουμε αναφορά σε αυτούς που μας ψήφισαν όταν κατεβαίνουμε στην πολιτική. Όταν λοιπόν κρίνει ο κόσμος ότι ενεργείς προδοτικά, πολιτικά όμως, δεν νομίζω ότι αυτό είναι συκοφαντική δυσφήμιση. Και δεν θα έπρεπε ο κ. Κατσιβαρδάς κατευθείαν να κάνει μια μήνυση και εξώδικο τι έκανε ακριβώς. Αυτό το πράγμα νομίζω ότι δεν είναι σωστό. Ψήφισε ενάντια στη θέληση, ο κ. Κατσιβαρδάς και οι υπόλοιποι δύο, ενάντια στη θέληση των ψηφοφόρων που τους έστειλαν στη Βουλή.
Δεν είναι πολιτική προδοσία αυτό? Τι είναι? Ξέρω εγώ πώς μπορεί να το πεις πιο light, πιο χαλαρά? Δεν ξέρω. Νομίζω ότι κάτι τέτοιο είναι. Και θα έπρεπε ο κύριος Κατσιβαρδάς να πάρει πίσω τη μήνυση και να υποστεί την κριτική για όσα έκανε. Δηλαδή το να πας να ψηφίζεις ενάντια στη βούληση του λαού που σε ψήφισε, δεν είναι και το καλύτερο, δεν είναι και το σωστότερο, και μπορεί και πρέπει να δεχτείς την κριτική από όλους αυτούς οι οποίοι σε στήριξαν και σε στείλαν εκεί στη Βουλή. Αλλιώς υπάρχει και το άλλο φυσικά. Έτσι. Τι μπορεί να κάνεις? Μπορείς να παραιτηθείς από την έδρα σου και να σηκωθείς να φύγεις. Εμείς δεν είδαμε κάποιον να το κάνει αυτό μέχρι τώρα. Δεν θα πρέπει να γίνει αυτό? Όταν δεν συμβαδίζεις με αυτούς οι οποίοι σε ψήφισαν, παραιτείσαι και σηκώνεσαι και φεύγεις. Λες, παιδιά, εγώ διαφωνώ. Έτσι δεν είναι? Διαφωνώ με όσα θέλανε αυτοί που με ψήφισαν. Από τη στιγμή που διαφωνώ και θέλω να βαδίσω σε μια άλλη πολιτική ρότα, σηκώνομαι και φεύγω. Μπορείτε λοιπόν, εφόσον διαφωνείτε και θέλατε να κάνετε μια άλλη πολιτική γραμμή, να σηκωθείτε και να φύγετε, να παραιτηθείτε. Και οι τρεις οι οποίοι ψηφίσαν κάτι ενάντια στη βούλησή μας. Γιατί εμείς τους στείλαμε στη Βουλή. Νομίζω ότι είναι πολιτική προδοσία, οπότε δεν θα έπρεπε να κάνει μήνυση ο κύριος Κατσιβαρδάς στο Banking News και θα έπρεπε να αποδεχτεί την αυστηρή μεν, αλλά νομίζω δίκαια κριτική που του κάνανε. Ένας προϋπολογισμός ο οποίος δεν είναι και ο καλύτερος για τον ελληνικό λαό και για τα ελληνικά συμφέροντα. Στον προϋπολογισμό, ο οποίος χθες κάθισα και διάβασα 228 σελίδες της εισηγητικής έκθεσης. Είναι ο προϋπολογισμός για το 2025. Υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία πρέπει να τα αναφέρουμε, έτσι. Καταρχήν, μετά από 14, έχουν περάσει 14 χρόνια από την ημέρα που ξεκίνησε η κρίση, από το 2010, και μετά από 14 χρόνια το ακαθάριστο εισόδημα του νοικοκυριού ακόμα δεν έχει φτάσει στα επίπεδα του 2010. Και όμως ταυτόχρονα σε όλα αυτά τα χρόνια έχουν αυξηθεί στο διπλάσιο οι δαπάνες. Ενώ δηλαδή το εισόδημα που είχαμε σαν νοικοκυριά δεν έχει φτάσει ακόμα στο επίπεδο του 2010, απέχει ακόμα. Οι δαπάνες οι οποίες δίνουμε είναι στο διπλάσιο. Στην ουσία δηλαδή σαν Έλληνες είμαστε ακόμα πάνω από 50% φτωχότεροι από το 2010. Και όλα αυτά που σας λέω τα βρήκα μέσα από τον προϋπολογισμό, από το προσχέδιο, την εισηγητική έκθεση για την ακρίβεια, και τα διασταύρωσα φυσικά και από τα στατιστικά στοιχεία της Αστάτ. Έτσι λοιπόν είμαστε περίπου 50% φτωχότεροι από το 2010, χωρίς να υπολογίζουμε και τις τεράστιες απώλειες που έχουμε υποστεί τα 14 αυτά χρόνια. Έχουμε 11% ανεργία και ήταν πολύ περισσότερο, και με δεδομένο ότι κοντά στους 800.000 Έλληνες, οι οποίοι ήταν εν δυνάμει όμως άτομα της εργασίας, δεν έφυγε δηλαδή κάποιος συνταξιούχος από την Ελλάδα, 800.000 περίπου Έλληνες, εργατικό δυναμικό, στελεχειακό δυναμικό, σηκωθήκαν και φύγαν στο εξωτερικό. Άρα αυτό το 11% ανεργία, για το οποίο πανηγυρίζουν κιόλας ότι την έχουμε μειώσει, είναι πολύ μεγαλύτερο όλα αυτά τα χρόνια, έτσι. Ο πληθωρισμός στα τρόφιμα, ξέρετε πόσο έχει φτάσει, παιδιά? Και έχει αυξηθεί ακόμα περισσότερο. Έχει φτάσει στο 10%. Είναι φοβερά τα νούμερα. Για να καταλάβετε λοιπόν, το 2021 ο δείκτης τιμών καταναλωτή ήταν στο 1,2%. Και τον επόμενο χρόνο που εκτοξεύτηκε στο 9,7%.
Μιλάμε για μια τεράστια κλοπή του εισοδήματος του απλού κόσμου. Το ηλεκτρικό ρεύμα, ενώ η κιλοβατόρα έπεφτε παγκοσμίως, στην Ελλάδα ανέβηκε κατά 10% μόνο αυτούς τους μήνες τους τελευταίους από τον Ιούλιο μέχρι τον Αύγουστο. Ενώ η κιλοβατόρα παγκοσμίως έπεφτε. Η σύγκριση τιμών το 2023 με το 2024 είναι, παιδιά, απογοητευτική. Το λάδι ανέβηκε κατά 50%, τα ψάρια 11%, τα δημητριακά κατά 11%, το φυσικό αέριο κατά 28%, οι τιμές στα αεροπορικά εισιτήρια κατά 27%, οι τιμές σε εστιατόρια, ζαχαροπλαστεία, κηλικεία, ταβέρνες κτλ. Κατά 6,7%, τα λαχανικά κατά 3% και πάει λέγοντας. Αυτά μόνο από πέρυσι, έτσι ως φέτος, χωρίς να παίρνουμε υπόψη τα προηγούμενα ολόκληρα χρόνια. Μιλάμε λοιπόν για μείωση εισοδήματος 50% ανάμεσα στα χρόνια 2010 μέχρι σήμερα και επί μια δεκαετία ακόμα δεν φτάσαμε στα επίπεδα του 2010 στο εισόδημά μας και η αύξηση των τιμών είναι πάνω από 50% στο σύνολο της δεκαετίας. Δηλαδή, και μειωθήκαν όλα αυτά τα χρόνια κατά 50% το εισόδημά μας, βάλτε το όμως κάθε χρόνο, έτσι. Και ταυτόχρονα η αύξηση των τιμών σε όλα τα προϊόντα αυξήθηκε κατά 50%. Φανταστείτε τι κλοπή έγινε στο εισόδημα του Έλληνα. Έχουμε μια τεράστια, σύμφωνα με τον προϋπολογισμό, καταστροφή στον πρωτογενή τομέα, δηλαδή στην αγροτική μας παραγωγή και στην κτηνοτροφία, λόγω κυρίως των πλημμυρών που γίνανε στη Θεσσαλία και των διάφορων καταστροφών, πυρκαγιές το ένα το άλλο, που κοντεύει το 2023, παιδιά, κόντεψε, μειώθηκε περίπου στο 50% κάτω ο πρωτογενής τομέας. Δηλαδή η αγροτιά και η κτηνοτροφία πήγε 50% κάτω. Είναι τρομακτικά τα νούμερα που αναφέρει ο προϋπολογισμός που πανηγυρίζουν. Αντίθετα όμως, τα κοράκια της ενέργειας και της βιομηχανίας αύξησαν τα κέρδη τους κατά 10%. Μόνο σε ένα τρίμηνο του 2023. Το 2023 αυτό, έτσι. Φανταστείτε τι λεφτά βγάλαν όλα αυτά τα χρόνια. Και εμείς δεν λέμε φυσικά οι βιομηχανίες να ζημιώνονται. Δεν ποινικοποιούμε τον πλούτο εμείς, έτσι. Αλλά όταν ο απλός κόσμος έχει χάσει το 50% του εισοδήματός του, και αυτά είναι με χαμηλά νούμερα, δηλαδή προσπαθούμε να πιάσουμε το πιο χαμηλό, για να μας πούμε ότι υπερβάλλουμε, αυτοί δεν γίνεται να βγαίνουν συνέχεια κερδισμένοι με τεράστια νούμερα. Έτσι. Θα πρέπει και αυτοί να βάλουν νερό στο κρασί τους και να βοηθήσουν τον απλό Έλληνα. Η αύξηση μισθών από πέρυσι, που λένε για τεράστια, είναι 4,3% μόλις. Δηλαδή, όταν παίρνεις 800 ευρώ, φανταστείτε ότι κάποιος παίρνει 800 ευρώ. Δεν πάμε στους 700 στους πιο κάτω που είναι πολλοί και αυτοί. Θα πάρεις όλο και όλο 843 ευρώ. Όταν μόνο στο σούπερ μάρκετ για μια μέρα θα σου φύγουν αυτά τα 43 ευρώ. Δηλαδή, αύξηση μιας ημέρας. Οι εισαγωγές προϊόντων, προσέξτε το να δείτε, μιλάνε τώρα για ότι πάει καλά η ελληνική οικονομία. Τι πάει καλά? Όταν οι εισαγωγές προϊόντων αυξήθηκαν λίγο πάνω από το 3% από πέρυσι, εισάγουμε προϊόντα από το εξωτερικό, ενώ οι εξαγωγές μειώθηκαν κοντά στο 2%. Άντε τώρα να μιλήσεις για άμφιση της ελληνικής οικονομίας και παραμύθια. Το ισοζύγιο στις επενδύσεις είναι συνεχώς μειωμένο, που μιλάει ο Άδωνος Γεωργιάδης και οι υπόλοιποι για επενδύσεις. Με αποτέλεσμα να μιλάμε για μια συνεχή έλλειψη εμπιστοσύνης των επενδυτών στην ελληνική οικονομία. Και αυτοί μας λένε ότι υπάρχει εμπιστοσύνη. Τα παρουσιάζουν όλα ρόδινα. Οι επενδύσεις γενικά έχουν μειωθεί στην Ελλάδα από το 2001 μέχρι σήμερα, επίσης κατά 50%, στο μισό δηλαδή. Με αρνητικό ρεκόρ το 2019, που το επενδυτικό κενό, παιδιά, έφτασε στο μείον 11%. 2019 τώρα είναι, έτσι. Δεν είναι πολύ μακριά. Για να καταλάβετε τι γίνεται, ξοδεύουμε ετησίως. Προσέξτε να δείτε νούμερα που ξοδεύουμε για αυτό το 2025, ο προϋπολογισμός είναι. Για την Προεδρία της Δημοκρατίας, την κυρία Σακελαροπούλου και τους υπόλοιπους εκεί, λειτουργικά έξοδα πόσα?
4.632.000 με 134 άτομα προσωπικό. Για τη Βουλή μας, για τους βολευτές μας, 172 εκατομμύρια με 3.244 άτομα προσωπικό. Στην επικοινωνία και την ενημέρωση, δηλαδή στην πλήση εγκεφάλου, πόσα δίνει το κράτος μας? 244 εκατομμύρια ευρώ για να μας κάνουν την πλήση εγκεφάλου 2.146 άτομα. Αυτά είναι επίσημα στοιχεία από τον προϋπολογισμό του 2025. Οι εκλογές και τα κόμματα πώς θα μας στοιχήσουν το 2025? Πάνω από 20 εκατομμύρια. Και οι δαπάνες για το σχεδιασμό των πολιτικών για την ηθαγένεια, καταλάβατε τι εννοούμε ηθαγένεια, για τους πρόσφυγες, μετανάστες και λαθρομετανάστες, θα κοστίσουν άλλα 15 εκατομμύρια ευρώ για να βαφτίσουν όσους περισσότερους ξένους μπορούν, γιατί προχθές μπήκα στο site που ανακοινώνουν τις ηθαγένειες και είναι κατά χιλιάδες από όλα τα μέρη της γης που παίρνουν ελληνική ηθαγένεια. Και 180 εκατομμύρια θα δώσουμε για τη μεταναστευτική πολιτική. Μιλάμε τώρα για τεράστια νούμερα. Αυτά μόνο για το 2025. Για να πάμε όμως ειδικά στους πρόσφυγες και τους λαθρομετανάστες. Για υποδοχή και ταυτοποίηση 278 εκατομμύρια ευρώ. Για διαχείριση ασύλου, για το άσυλο δηλαδή τις ιστορίες όλες αυτές που γίνονται με το άσυλο, 46 εκατομμύρια ευρώ. Για το συντονισμό όλης αυτής της ιστορίας, δηλαδή μέσα σε εισαγωγικά τα λαμόγια που ασχολούνται με το συντονισμό όλης αυτής της ιστορίας, άλλα 50 εκατομμύρια ευρώ. Σύνολο λοιπόν δίνουμε πρόσφυγες, μετανάστες και λαθρομετανάστες 380 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Το 2025 τόσα θα δοθούν. Πλήρωνε λοιπόν Έλληνα για τους Πακιστανούς, τους Σομαλούς και τους υπόλοιπους τυχοδιώκτες. Και εσύ να μην έχεις να βγάλεις το μήνα. Το χρέος μας, παιδιά, εντάξει, μια χαρά πάει. Μας αναβαθμίζουν οι επενδυτικές εταιρείες. 365 δισεκατομμύρια ευρώ. Όταν είχαμε 220, όταν μπήκαμε στο μνημόνιο, έτσι. Ενώ οι φόροι, και τώρα έχουμε υποτίθεται βγει, και οι φόροι κατά πόσο θα αυξηθούν, γιατί μιλάνε για τους φόρους. Κατά 6% θα αυξηθούν οι φόροι το 2025. Μειώνουν τον έμφυα. Δέστε τώρα τι τυχοδιοκτικά πράγματα, ταχυδοπτυλουργικά μάλλον πράγματα κάνουνε. Μειώνουν τον έμφυα κατά 20%, αλλά μόνο σε εκείνους που θα ασφαλιστούν για φυσικές καταστροφές. Μην γελάτε, παιδιά. Δηλαδή πρέπει να ασφαλιστείς. Ποιος είναι αυτός που έχει αυτό όλο το πακέτο, δεν ξέρω. Θα τα ψάξουμε κι αυτά. Θα ψάξουμε να ασφαλιστείς για φυσικές καταστροφές και μόνο τότε θα σου μειώσουν τον έμφυα κατά 20%. Γιατί κάτι τέτοια τεχνάσματα φυσικά δεν είναι για γέλια, είναι για κλάματα. Και για να τελειώνουμε με συνοπτικά, δεν μπορώ να σας αναλύσω και τις 228 σελίδες, το 17% του πληθυσμού μας είναι στα όρια της φτώχειας, επίσημα από τον προϋπολογισμό και από την Ελστάτ. Ένα δηλαδή στους 5 Έλληνες, ένας είναι φτωχός, ενώ στους πολύτεκνους παιδιά, ειδικά σε αυτούς που έχουν πάνω από 3 παιδιά, το ποσοστό φτάνει στο τρομακτικό νούμερο του 24%, που είναι στα όρια της φτώχειας. Δηλαδή, 1 στους 4 πολύτεκνους ζουν στα όρια της φτώχειας. Αυτά, λοιπόν, κύριε Κατσιβαρδά, κύριε Γαβιωτάκη και κύριε Ασπιώτη, αυτά πήγατε και ψηφίσατε. Αυτά. Είσαστε ικανοποιημένοι, δηλαδή, δεν είναι πολιτική προδοσία κατά αυτών που σας ψήφισαν? Δεν ξέρω, είναι ή όχι. Βγέστε να το δικαιολογήσετε. Βγέστε και πέστε ότι εγώ ψήφισα γιατί πάει και πάνε όλα καλά. Ενώ σας αναφέρω εδώ τα επίσημα, εκτός αν δεν κάτσετε να διαβάσετε τις 228 αυτές σελίδες
από την εισηγητική έκθεση. Γιατί εγώ κάθισα και τις διάβασα. Αυτός είναι λοιπόν ο προϋπολογισμός της φτώχειας και της μιζέριας. Και επειδή μιλάνε για επενδυτικές βαθμίδες, είμαστε στο όριο των επενδυτικών βαθμίδων, εκτός από τη Moody's, η οποία μας έχει κάτω από το όριο της επενδυτικής βαθμίδας. Δεν είμαστε δηλαδή στο β, αλλά οριακά. Για να μην παραμυθιάζουν τον κόσμο ότι όλα πάνε καλά. Είναι ένα ψέμα και ένα παραμύθι. Είναι προϋπολογισμός φτώχειας. Έτσι. Αυτά προς το παρόν για τον προϋπολογισμό. Πάμε στους Σκοπιανούς και στο ΠΑΜΑΚ για να δείτε τι γίνεται στην Ελλάδα, γιατί είχαμε τις προάλλες τους Σύριους που βγήκανε στην πλατεία Συντάγματος και πανηγυρίζανε. Πότε θα πάνε δεν ξέρω από εκεί που ήρθανε, εφόσον πανηγυρίζουν ότι ευαλευθερώθηκε η χώρα τους. Ήρθε η ώρα να πάρουν τα πλοία, τα βαπόρια και τα αεροπλάνα τους και να πάνε. Λοιπόν, ΠΑΜΑΚ, Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Οργανώθηκε λοιπόν ένα συνέδριο για τη μακεδονική γλώσσα το Σάββατο 14/12 στις 12 η ώρα το μεσημέρι στο Αμφιθέατρο 12 του ΠΑΜΑΚ από το Εργαστήριο Πολιτισμού Συνόρων και Φύλου. Παράρτημα Βαλκανικών, Σλαβικών και Ανατολικών Σπουδών. Αυτό είχε ανακοινωθεί. Οι έξυπνοι του ΠΑΜΑΚ, θα σας πούμε ποιοι είναι και θα καταλάβετε πολλά, επειδή κατάλαβαν ότι υπήρχαν αντιδράσεις και υπήρχε περίπτωση να μαζευτεί κόσμος εκεί και να μην αφήσει να γίνει αυτή η σκανδαλώδη ιστορία με τη μακεδονική γλώσσα, η οποία πέρασε μέσα από τη Συμφωνία των Πρεσπών, την οποία φυσικά ο ΣΥΡΙΖΑ την έβγαλε, αλλά τη στηρίζει μέχρι τώρα η Νέα Δημοκρατία και όλοι οι υπόλοιποι. Τι έξυπνο κάνανε. Ανακοινώσαν ότι τελικά δεν θα γίνει στον χώρο του Πανεπιστημίου. Προσέξτε να δείτε, θα γίνει κάπου έξω για να μην μαζευτεί ο κόσμος, και την άλλη μέρα κάναν κανονικά στο Πανεπιστήμιο μέσα στο ΠΑΜΑΚ αυτό το συνέδριο. Προσέξτε δηλαδή, αλητεία. Και επίσης πήγαν εκεί και περιφρούρισαν την όλη ιστορία αντιεξουσιαστές, αναρχικοί, πώς να τους πω, οι οποίοι μάλιστα προπυλακίσαν και τον πρώην πρίτανη κύριο Τρικέρη, ο οποίος αντέδρασε στην όλη ιστορία. Και άντε να πω ότι εσείς οι αντιεξουσιαστές, πώς σας λένε, έχετε πρόβλημα με την αστυνομία και με το κράτος το ελληνικό. Άντε αυτό να το δεχτώ ότι έτσι είσαστε, εντάξει. Αλλά να παίρνετε τόσο τη θέση ενός ξένου κράτους, άσχετου προς εσάς, του σκοπιανικού κράτους, που παραχαράσει την ιστορία με ιστορικά δεδομένα πια, έτσι, όχι επειδή εμείς έτσι το θέλουμε, είναι ανεξήγητο. Η επιστήμη σηκώνει τα χέρια της ψηλά με εσάς. Αυτό δεν είναι ούτε αναρχισμός, ούτε τέτοιο. Είναι μίσος κατά της Ελλάδος μόνο. Ό,τι είναι κατά της Ελλάδος, όχι απλώς το υπερασπίζεστε, το αγαπάτε, το περιφρουρείτε και είστε στα ενάντια σε κάθε Έλληνα. Αυτό ξεπερνάει κάθε λογική. Είναι λογική πρακτόρων ξένου κράτους. Τι δουλειά έχετε με τους Σκοπιανούς να τους υπερασπίζεστε και να υπερασπιστείτε τώρα αυτή την ιστορία. Και αν δεν σας αρέσει την Ελλάδα και τη μισείτε τόσο και τους Έλληνες, πάτε στα Σκόπια και μείνετε, ρε παιδιά. Δεν σας κρατάει κανένας εδώ με το ζόρι. Λοιπόν, και να δούμε λοιπόν ποιος είναι ο πρίτανης ο οποίος επέτρεψε όλη αυτή την ιστορία. Ο πρίτανης του ΠΑΜΑΚ, ο κύριος Στυλιανός Κατρανίδης. Έτσι, ποιος είναι όμως ο κύριος Κατρανίδης? Παιδιά, ο άνθρωπος είναι κομμουνιστής. Σπούδασε το 1982 με 1986
στο Πανεπιστήμιο του Κιέλου στην τότε Ανατολική Κομμουνιστική Γερμανία. Για να πας τότε και να σπουδάσεις στην Ανατολική Γερμανία, την κομμουνιστική Ανατολική Γερμανία, ήσουν μόνο κομμουνιστής. Ξεκάθαρα πράγματα. Δεν είναι λοιπόν καθόλου τυχαίο ότι σπούδασε σε εκείνη την Ανατολική Γερμανία, γιατί το καθεστώς δεν έπεσε τότε, έπεσε το 1989. Και μάλιστα μέχρι το 1992 ήταν ακόμα εκεί ο κύριος αυτός. Έτσι, είναι ένας κομμουνιστής, ο οποίος είναι ξεκάθαρες οι θέσεις του και γι' αυτό και επέτρεψε να γίνει αυτό το σκανδαλώδη συνέδριο. Αλλά πάμε τώρα να δούμε ποια είναι η διευθύντρια του συγκεκριμένου εργαστηρίου πολιτισμού, συνόρων και φύλου με το παράρτημα Βαλκανικών, Σλαβικών και Ανατολικών Σπουδών. Έτσι. Λέγεται κυρία Φωτεινή Τσιμπηρίδου. Και λέει λοιπόν αυτή, απαντάει στους επικριτές. Η θεματική της εκδήλωσης αφορούσε τις χρήσεις της μακεδονικής γλώσσας, της επίσημα αναγνωρισμένης γλώσσας από τη Συμφωνία των Πρεσπών του 2018 για τη χώρα της Βόρειας Μακεδονίας. Αυτά τα συγκεκριμένα ψηφίσατε, κυρίες και κύριοι, με το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟ και τη Νέα Δημοκρατία, έτσι. Αυτά ψηφίσατε. Τη μακεδονική γλώσσα αναγνωρισμένη. Το λέει η κυρία Τσιμπηρίδου. Η ημερίδα διερευνούσε, λέει, τις δυνατότητες της μετάφρασης στα ελληνικά από τα μακεδονικά, υπάρχει τη μακεδονική γλώσσα, προκειμένου να εκφραστούν ανθρώπινες ιστορίες πόνου, προσφυγιάς, απώλειας, εξορίας, αλλά και καθημερινές ιστορίες που μιλούν συγκινητικά για οικογενειακά δράματα, υλικότητες και σχέσεις ανθρώπων εκατέρωθων των συνόρων μεταξύ των δύο χωρών. Ως εργαστήριο δεχθήκαμε τις πιέσεις και τους εκφοβισμούς εκ μέρους ακραίων εθνικιστικών κύκλων, η κυρία Φωτεινή Τσιμπηρίδου, που λιμένονται εργαλειακά φρονήματα και συνειδήσεις των κατοίκων της Βορείας Ελλάδος, ενώ προβαίνουν προκλητικά σε καλέσματα φασιστικών προγκρόμ. Άκου τώρα εκφράσεις πανεπιστημιακής διευθύντριας. Εκφοβισμού και απειλών εναντίον συναδέλφων, ακόμα και μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο, προκειμένου να ακυρωθεί κάθε τέτοια κριτική παρέμβαση στη δημόσια σφαίρα. Απαντήσαμε με πράξεις εγκράτειας και ψυχραιμίας, με απάτη ότι δεν θα γίνει μέσα στο πανεπιστήμιο, ενώ έγινε, λέω εγώ. Απάτη είναι αυτό, έτσι. Ότι παραμένουμε στο σπίτι μας και υπερασπιζόμαστε την ακαδημαϊκή ελευθερία και το δημόσιο πανεπιστήμιο ως χώρο, λέει, ελεύθερης πρόσβασης για διακίνηση ιδεών και κριτική γνώση σε διάλογο και ανοιχτότητα με την κοινωνία. Και θα σας πω εγώ κάτι, κυρία Τσιμπηρίδου, και κάθε κυρία Τσιμπηρίδου. Αν εμείς αύριο πούμε ότι θα κάνουμε μια εκδήλωση στο ΠΑΜΑΚ μέσα για να αποδείξουμε, να δείξουμε στον κόσμο την αθωότητα του Ηλία του Κασιδιάρη και το σκάνδαλο που συμβαίνει με όλη αυτή την ιστορία, θα πείτε τα ίδια, ότι υπάρχει ελεύθερη πρόσβαση για διακίνηση ιδεών και κριτική γνώση? Γιατί δεν νομίζω. Λοιπόν, η κυρία Τσιμπηρίδου είναι γνωστή για τις συμπάθεια που έχει στον ακροαριστηρό χώρο. Υπάρχουν εξάλλου και αναρτήσεις στο προφίλ της, όποιος μπει στο προφίλ της στο Φουμπού, στο Facebook, τα λένε όλα. Στις 30 Ιουνίου του 2023, λοιπόν, γράφει στο προφίλ της η κυρία: δεν το έχω με τα κόμματα, αν και βαθιά πολιτικών. Για μένα οι πράξεις μετρούν, έτσι όπως μετουσιώνουν ιδεολογίες. Η ματέωση που ένιωσα με το δημοψήφισμα του 2015 και τα συνακόλουθα αντισταθμίστηκε μόνο με μια άλλη γενναία και τολμηρή παρακαταθήκη, τη Συμφωνία των Πρεσπών. Γι' αυτό τουλάχιστον ας πούμε ένα ευχαριστώ. Υπέρμαχη λοιπόν της Συμφωνίας των Πρεσπών η κυρία Τσιμπηρίδου, ενώ έχει δεκάδες φώτο με συνθήματα των Αντιφά στο προφίλ της, καθηγήτρια πανεπιστημίου, και τη γνωστή φώτο δεν είναι αθώη. Αυτοί είναι οι καθηγητές του πανεπιστημίου, ο Πρίτανης και η διευθύντρια του της συγκεκριμένης ιστορίας του Εργαστηρίου Πολιτισμού Συνόρων και Φύλου.
η κυρία Τσιμπηρίδου και ο πρίτανης ο κύριος Κατρανίδης, τους οποίους καλούμε να παραιτηθούν άμεσα, γιατί λειτουργούν πρακτορικά εναντίον της Ελλάδος με όλα αυτά που κάνουν. Αλλά φταίει και ο κόσμος. Όταν ψηφίζεις όλους αυτούς που επισημοποιήσαν στη Συμφωνία των Πρεσπών, σύμφωνα με την κυρία, την επίσημη αναγνωρισμένη γλώσσα, τα μακεδονικά που δεν υπάρχουν, τότε καλά να πάσετε, ρε παιδιά. Καλά να πάσετε. Λυπάμαι. Είναι λυπηρό αυτό το φαινόμενο. Λοιπόν, για να πάρουμε λίγο έτσι μια πρώτη άποψη από τον Mr. Casual και από τον Δημήτρη. Mr. Casual, καλησπέρα. Τι κάνεις? Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα στους συναγωνιστές. Σ' ακούω τόση ώρα και θέλω να σχολιάσω λίγο αυτό που με τον κύριο Κατσιβαρδά, τουλάχιστον να μην βγαίνει και να κατηγορεί μια εβδομάδα πριν άλλους ότι δήθεν προδίδουν το χώρο και κάνουν και ράνουν σε εκπομπές και την άλλη εβδομάδα να βγαίνει να ψηφίσει αυτό το νομοσχέδιο της Νέας Δημοκρατίας για τον προπολογισμό. Εντάξει, δεν θέλω να πω πάνω κάτι άλλο πάνω σε αυτό, θα θέλω να πω περισσότερα βέβαια, το ξέρεις, αλλά τέλος πάντων ας πάμε παρακάτω. Έτσι. Και με αυτούς τους... τώρα άκουγα αυτό που είπες, δεν το ήξερα εγώ αυτό ότι έγινε. Ήμουν λίγο αποσχολημένος αυτές τις μέρες και δεν ήξερα ότι έγινε αυτό στο ΠΑΜΑΚ. Ναι. Δηλαδή αυτοί τι πάνε, οι αναρχικοί αυτοί, πώς τους λένε τέλος πάντων, πήγαν προστάτεψαν τους Σκοπιανούς εθνικιστές, κάτι τέτοιο έγινε για να καταλάβω. Ναι, τους Έλληνες που οργανώσαν το συνέδριο και τους Σκοπιανούς που ήταν καλεσμένοι. Ναι, αυτό είναι εθνικιστική σκοπιανική ρητορική, έτσι. Έτσι ακριβώς είναι. Δηλαδή με τους Έλληνες εθνικιστές είναι το πρόβλημά τους. Με τους άλλους εθνικιστές των άλλων κρατών δεν έχουν κανένα θέμα. Όλα καλά. Όχι, κανένα θέμα. Έτσι ακριβώς. Δηλαδή εντάξει, είναι επίσημα, δηλαδή είναι αν θέλουν. Ο ορισμός του αν θέλει να είναι αυτό, δεν είναι... Ο ορισμός. Η επιστήμη σηκώνει τα χέρια της ψηλά, πραγματικά, παιδιά. Ναι, δηλαδή και αντισύστημα. Το σύστημα, τι αντισυστημική και μαλάκες, του ίδιου του συστήματος συμφωνία είναι αυτό. Τέλος πάντων. Έτσι, δηλαδή υπερασπίζονται τη συμφωνία του συστήματος ενάντια σε αυτούς οι οποίοι είναι κατά της συμφωνίας του συστήματος. Άρα δεν είναι αντισυστημική, είναι συστημική. Ναι, αλλά εντάξει, πρέπει κάποιος να παίζει και το ρόλο του, έτσι. Ναι. Δημήτρη, αυτά από μένα για αρχή. Εντάξει, Mr. Casual. Δημήτρη, καλησπέρα. Τι κάνεις? Καλησπέρα Ιωάννη, μια χαρά είμαι, δόξα τω Θεώ. Εύχομαι και εσύ να είσαι καλά, να έχεις υγεία. Καλά είμαι. Καλή εβδομάδα με υγεία, δύναμη και χαμόγελο σε όλους. Λευταγιά στην Ελλάδα και στον Ηλία, φίλες και φίλοι. Λοιπόν, ακούγομαι καταρχήν? Πολύ καλά. Χαίρομαι. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να ξεκινήσω με τον κύριο Κατσιβαρδά. Κύριε Κατσιβαρδά, πραγματικά λυπάμαι για λογαριασμό σας και όχι μόνο για σας. Δηλαδή, τι ψέμα είπε το Backing News και κάνατε μήνυση, κύριε Κατσιβαρδά, αφού ψηφίσατε τον προϋπολογισμό που έφερε η κυβέρνηση? Πού είναι η συκοφαντία, δεν καταλαβαίνω. Τι είναι αυτό τώρα? Δηλαδή, άμα σας λένε κάτι όλους εσάς, τους δίθεν εθνικιστές, αρχίζετε τις μηνύσεις. Κρίμα, κύριε Κατσιβαρδά, και εσάς σας είχα και σε εκτίμηση, όπως και κάποιους από τους Σπαρτιάτες. Κρίμα. Αυτό από εσάς δεν το περίμενα, ειλικρινά σας το λέω. Και λυπάμαι πάρα πολύ που σας ψηφίσαμε. Για χάρη του Ηλία. Πραγματικά λυπούμαστε. Είστε ανάξιοι, κύριοι Σπαρτιάτες. Ανάξιοι. Και πρώτος και καλύτερος ο κύριος Στίγκας που έστησε μαζί με το σύστημα αυτή την σκευωρία, τη δεύτερη σκευωρία εις βάρος του Ηλία μας. Τώρα για τον προϋπολογισμό, ο Μητσοτάκης μας λέει ότι... Ακούγουμε, Ιωάννη? Ναι, πολύ καλά. Ωραία. Ο Μητσοτάκης μας δουλεύει κανονικά και με τον νόμο μας λέει ότι η οικονομία πάει καλά. Ποια οικονομία πάει καλά, ρε μεγάλη, μας δουλεύεις?
που οι Έλληνες λιμοκτονούν. Πας καλά. Η ανεργία έχει φτάσει στα ύψη. Ο μισθός είναι πόσο, 8,5 εκατοστάρικα. Μικτά. Τι λες εσύ? Και λες ότι θα αυξήσεις το μισθό στα 1.500 ευρώ. Θα αυξήσεις. Πότε θα τον αυξήσεις, ρε μεγάλε? Όταν δεν θα είσαι κυβέρνηση. Εντάξει, όλο υπόσχεση και όχι μόνο εσύ. Και οι άλλοι όσοι υποσχέθηκαν και θα υποσχεθούν προεκλογικά στο μέλλον, τίποτα δεν θα κάνετε. Τίποτα δεν κάνετε. Οι υποσχέσεις του κόλλου είναι αυτές και δυστυχώς είστε όχι ανάξιοι, είστε κατά του Έλληνα. Τι να σας πω, τι να πω. Και μας κοροϊδεύετε μέσα στα μούτρα μας και νομίζετε κύριε Μητσοτάκη ότι όλοι είμαστε πρόβατα και κύριοι της κυβέρνησης. Ότι είμαστε πρόβατα, δεν βλέπουμε τα χάλια σας. Αυτά τα πείτε στους ψηφοφόρους σας που σας ψηφίσανε, όχι σε εμάς. Που ευτυχώς δεν είμαστε σαν τα πρόβατα που σας ψηφίσανε. Και είμαστε περήφανοι που στηρίζουμε τον Ηλία Κασιδιάρη, γιατί είναι ο μόνος που αγαπάει και στηρίζει τον Έλληνα. Και γι' αυτό είναι και φυλακή. Όσον αφορά το... Πες το, Γιάννη. Δεν προσκύνησε ποτέ, Δημήτρη, έτσι. Δεν προσκύνησε ποτέ. Ναι, δεν προσκύνησε ποτέ, γι' αυτό είναι μέσα. Έτσι. Και αυτό πληρώνει και γι' αυτό το σέρνουν σχεδόν κάθε ένα μήνα στα δικαστήρια τώρα. Στο εφετείο με αναβολές και. Ακριβώς, τι άλλο να πω. Ευχαριστώ, ρε Δημήτρη. Ναι, και όσον αφορά το ΠΑΜΑΚ, δυστυχώς, κύριοι, πώς τους είπες, γιατί δεν τους θυμάμαι τώρα τα ονόματα, Κατρανίδης και την άλλη. Η κυρία Τσιμπηρίδου. Ναι, αυτή η Τσιμπηρίδου, ο Θεός να τους κάνει κυρίως. Ναι. Δυστυχώς είστε συνένοχοι και εσείς στην προπαγάνδα εναντίον της Ελλάδας, εναντίον της Μακεδονίας μας. Αυτό το συνέδριο είναι τροπή. Δηλαδή θα έπρεπε κανονικά να είστε φυλακοί. Αλλά βέβαια οι εθνικιστές κινδυνεύουν να μπουν φυλακοί και μπήκανε φυλακοί, όπως ο Ηλίας μας, επειδή αγαπά την Ελλάδα. Δυστυχώς ζούμε σε μια χώρα την οποία κυβερνούν ανθέλληνες και περνάνε με κάθε τρόπο την προπαγάνδα και μαυρίζοντας την ιστορία μας. Ότι ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν Σκοπιανός και το λέγανε Αλεξάνδροβιτς, π.χ. Αλλά παιδιά, λυπάμαι που θα σας το χαλάσω, αλλά ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν Έλληνας και δεν υπάρχει μακεδονική γλώσσα. Η μακεδονική γλώσσα είναι η ελληνική. Και η Μακεδονία είναι ελληνική, κυρίες και κύριοι. Ο Θεός να σας κάνει, κυρίες και κύριοι. Και τα Σκόπια λέγονται Σκόπια. Και όχι επειδή το πέρασε το 2016, αν θυμάμαι καλά, το 2016 το πέρασε ο Τσίπρας στη Συμφωνία των Πρεσπών. Ναι. Το 18. Το 18 ή 16. Το 18. Ναι, το 18. Λυπάμαι, παιδιά, αλλά και επειδή ο Τσίπρας το πέρασε δεν σημαίνει ότι είναι τα Σκόπια Βόρεια Μακεδονία. Δεν είναι Βόρεια Μακεδονία, είναι Σκόπια. Και οι Μακεδόνες δεν μιλάνε σλάβικα, μιλάνε ελληνικά, παιδιά. Δεν έχετε κανένα δικαίωμα να μαυρίζετε την ιστορία των Ελλήνων. Και δεν μας ελευθέρωσαν οι ήρωές μας το 1821 και δώσαν τη ζωή τους για να μας κάνετε να μιλάμε άλλη γλώσσα ή να μας κάνετε να απαρνηθούμε τη θρησκεία μας. Όχι, δεν θα σας περάσει. Και θα πάτε φυλακή γι' αυτό. Και η κυβέρνηση και οι κυβερνήσεις και οι προπαγανδιστές εκεί στο Πανεπιστήμιο της Μακεδονίας με το συνέδριο. Θα πληρώσετε γι' αυτό σύντομα, σας το υπόσχομαι. Να το θυμάστε. Και είναι πραγματικά ντροπή που ζουν ανάμεσά μας τέτοια ανθέλληνες.
και για τους αναρχικούς, ειδικά για τους αναρχικούς που μας βρίζουν και μας κάνουν επιθέσεις. Δυστυχώς, άμα δεν γουστάρετε, να πάτε στα Σκόπια. Και όχι μόνο εσείς, κύριε αναρχική, ο Θεός να σας κάνει, και όλοι σας. Πανεπιστημιακοί, πολιτικοί, αφού δεν γουστάρετε την Ελλάδα, να πάτε στην Τουρκία, στα Σκόπια, να πάτε όπου θέλετε. Αν δεν σας άρεσε η Ελλάδα. Αν είσαι κάπου πια. Εντάξει, Δημήτρη μου. Ευχαριστούμε για την πρώτη τοποθέτηση. Γιώργο Στράμος, σε ακούμε. Καλησπέρα σε όλους τους συναγωνιστές και τους συμπατριώτες. Ακούγομαι. Είναι λίγο... Ναι, μισό λεπτάκι, γιατί έχω ένα θέμα. Ακούγομαι τώρα. Λίγο καλύτερα. Έχω ένα θέμα σήμερα. Έχω βγει 3-4 φορές, άμα έχετε δει. Συγγνώμη κιόλας. Ναι. Τώρα δεν ξέρω, από το κινητό το τσέκαρα, δεν μπορώ από το κινητό να μπω. Με πετάει έξω μετά από ένα δεκάλεπτο. Μπήκα από υπολογιστή τώρα. Τέλος πάντων, αυτό είναι το λιγότερο. Εγώ θα ξεκινήσω από το τελευταίο που θίγεται όλοι οι συναγωνιστές, για το θέμα στο ΠΑΜΑΚ, έτσι. Εδώ μιλάμε δηλαδή για πράκτορες, για ξένους πράκτορες που έχουν διεισδύσει πλέον στην πανεπιστημιακή κοινότητα. Μιλάμε για κάτι γυφτολαούς τύπου Αλβανών, τύπου Σκοπιανών κλπ. Τεχνητά κράτη δηλαδή, τα οποία θέλουν να κλέψουν την αρχαία μας κληρονομιά με την ανοχή πάντα του εσωτερικού, ας πούμε, παράγοντα, γιατί ξέρουμε πολύ καλά τι ρόλο παίζουνε, που σε άλλες περιπτώσεις αυτοί θα είχαν φύγει κλωτσιδών από την πανεπιστημιακή μας κοινότητα, ας πούμε, έτσι. Και όπως είπε και ο Casual, οι εθνικιστές πρέπει να διώκονται, πρέπει να είναι εδώ και 11 χρόνια υποκαθεστώς φυλάκισης, πρέπει να πέφτει λογοκρισία πάνω τους, τέλος πάντων τα ξέρουμε όλα αυτά, αλλά οι εθνικιστές οι ξένοι, οι οποίοι διεκδικούν ολόκληρη τη Μακεδονία, γιατί άμα έχετε δει παιδιά, δεν τους λένε Βόρεια Μακεδονία πλέον, τους λένε Μακεδονία σκέτο. Οπότε σου λέει, αφού είμαστε Μακεδονία εμείς η γνήσια, θα διεκδικήσουμε και την υποκατοχή Μακεδονία την υπόλοιπη, δηλαδή την δική μας την υποτιθέμενη, έτσι. Ενώ για ιστορικούς λόγους πρέπει να πούμε ότι η Μακεδονία ήταν στην αρχαία εποχή γεωγραφικά, περιλάμβανε και τα Σκόπια, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι Μακεδόνες αυτοί εκεί πάνω. Είναι Βούλγαροι, είναι Σέρβοι, είναι ορισμένοι Αλβανοί τέλος πάντων. Δεν έχει καμία σχέση, δηλαδή δεν έχουν καμία σχέση με καμία γλώσσα, ας πούμε, εφάμιλη της ελληνικής, αφού δεν υπήρχε καν μακεδονική γλώσσα. Και θέλω να πω και κάτι ιστορικό, το οποίο δεν το ξέρουν πάρα πολύ. Όταν έπεσε η Ιουγκοσλαβία, υπήρχε μεγάλο ενδεχόμενο να υπάρξει συμφωνία ώστε να διαμελιστούν τα σημερινά Σκόπια, τα βόρεια Σκόπια να περάσουν στη Σερβία, τα ανατολικά να περάσουν στους Βούλγαρους, γιατί υπάρχουν εκεί πέρα διάφορες βουλγαρικές μειονότητες, και εμείς να πάρουμε την περιοχή του μοναστηρίου. Το ξέρετε το μοναστήρι, μια περιοχή εκεί, η οποία κατοικείται από Έλληνες. Δεν το δέχτηκε αυτό η τότε κυβέρνηση δική μας. Πάλι η κυβέρνηση Μητσοτάκη ήταν τότε όλος τυχαίος. Επίσης, όταν έπεσε ο Χότζα στην Αλβανία, υπήρχε το ενδεχόμενο να πάρουμε τη Βόρεια Ήπειρο, επειδή είχε πάρα πολλούς Έλληνες και τότε, βέβαια τώρα είναι λιγότεροι, αλλά συνεχίζουν να υπάρχουν. Πάλι τότε δεν το δεχτήκαμε εμείς. Βλέπετε λοιπόν τις μαχαιριές, τις πισόπλατες μαχαιριές απέναντι στην ένωση όλων των αλήτρωτων πατρίδων. Και αφού τα βλέπουμε όλα αυτά, τα ιστορικά καταγεγραμμένα πράγματα, δεν πρέπει να μας κάνουν εντύπωση αυτά που γίνονται σήμερα. Αυτά τα κουρελοβιβλία δηλαδή που είδα με την φωτογραφία της μεγάλης για τους Σκοπιανούς Μακεδονία κτλ. Έτσι. Και τώρα για τους αντιεξουσιαστές, το ξέρουμε το ρόλο τους, και των Κουκουέδων και τα ΜΑΤ και όλα αυτά. Τι κάνανε και στη Βουλή τότε που υπήρχαν οι αγανακτισμένοι απ' έξω, που φυλάγανε. Ακούστε, οι αντιεξουσιαστές τότε, για να γελάσετε, φυλάγανε τη Βουλή για να μην μπει μέσα το πλήθος και τα κάνει λαμπόγιαλο. Αυτό το ρόλο παίζουν πάντα οι εξουσιαστές. Που καίνε την ελληνική σημαία, που βρίζουν την Ελλάδα, το ένα το άλλο, έτσι. Και αν μπορώ να πω δύο λόγια για τον προϋπολογισμό, δύο επισυνάψεις να πω. Ναι. Και μετά, Γιώργο, επειδή κάνει αντίλαλο να ξέρεις, κλείς το κινητό σου, ξανά και ξαναμπες στο του. Ναι, με πετάξει έξω όμως. Θα ξαναμπεί. Μισό λεπτάκι. Δηλαδή τόση ώρα με αντίλαλο μιλούσα. Όταν μιλάω. Καθίστε τότε να πάρει κάποιος άλλος το λόγο, ξαναμπαίνω, έτσι. Εντάξει. Γιάννης πει, τι κάνεις, καλησπέρα.
Καλησπέρα σε όλους τους συναγωνιστές. Πολλά τα θέματα και θέλω να ξεκινήσω με από ένα διαφορετικό σημείο. Όσον αφορά τον κύριο Κατσιβαρδά που είπατε, όσον αφορά τους παρτιάτες, έχουν πει πολλά πρόσωπα επίσημα και αρχηγοί κομμάτων και βουλευτές αλλά και άλλα πρόσωπα ότι πρέπει να γίνει επανεκκίνηση με άλλα πρόσωπα και άλλα μυαλά και να έχουμε διαφορετική προσέγγιση στα πολιτικά θέματα. Όλοι αυτοί που μου έδωσε το στίγμα Κατσιβαρδάς και κάποιοι άλλοι πρέπει να φύγουν από την πολιτική ζωή του τόπου. Και λέω κιόλας δημόσια. Πρέπει να φύγουν οι δικηγόροι, οι απόστρατοι και πολλοί δημοσιογράφοι. Να μπουν άλλοι άνθρωποι, όπως ο Γιώργος που μιλάει, όπως ο Mr. Casual, όπως ο Δημήτρης, οποιοδήποτε άλλος. Πρέπει να έχουμε άλλη προσέγγιση στα πολιτικά θέματα, με διαφορετικό τρόπο. Και μπορούμε. Όλοι οι άλλοι δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Όσο για τον Κατσιβαρδά που λέτε να παραιτηθεί, δεν παραιτείται κανένας. Τα λεφτά είναι πολλά. Και δεν προσφέρουν και τίποτα στην πολιτική ζωή. Δηλαδή, αν τους ακούσετε στο βήμα της Βουλής, δεν προσφέρουν τίποτα απολύτως. Λένε ακριβώς όλοι τα ίδια. Δείτε και ο Σαράκη προχτές. Ό,τι λέγανε οι άλλοι, λέει και ο Σαράκης. Και υποτίθεται ο Σαράκης έχει και λεφτά. Και δεν παραιτείται κανένας. Και θέλω να πάω και στο άλλο. Ότι η χώρα μας καταστρέφεται γρήγορα και μεθοδικά. Στην οικονομία, στην παιδεία, στην υγεία, στη δικαιοσύνη και στα εθνικά θέματα και στο περιβάλλον. Το πώς? Από τα μνημόνια, από το ξεπούλημα στους πληστηριασμούς, με τα καρτέλ. Επίσης έχουμε με τις πυρκαγιές, τις πλημμύρες, φωτοβολταϊκά σε έφορη αγροτική γη και ανεμογεννήτριες στα καμένα. Όλα αυτά συνηθίζονται από το φτωχοποιημένο, εξαθλιωμένο πληθυσμό μας, που αιμορραγεί δημογραφικά. Όπως ξεκινάμε από την οικονομία, όπως είπαμε για τον προπολογισμό. Πέσανε σε πολλά ατοπήματα όλοι. Και όλοι μιλάγανε την ίδια γλώσσα. Κανένας δεν έλεγε τι ακριβώς συμβαίνει στην κοινωνία. Μέχρι και οι φόροι που λένε ότι μειώνονται, όλοι ψεύδονται. Όταν ανεβαίνουν τα λειτουργικά έξοδα σε επιχειρήσεις και σε οποιοδήποτε επαγγελματικό τομέα, αυξάνονται και οι φόροι. Δηλαδή, ένας ο οποίος μπορεί να έχει μια παροχή από 10 ευρώ να την κάνει 20, ξαφνικά πληρώνει και περισσότερο ΦΠΑ. Άρα ανεβαίνουν τα λεφτά. Περισσότερα τα λεφτά. Όλοι ψεύδονται. Όπως είπε και ο Χατζηδάκης, ότι καταφέραμε και δημιουργήσαμε και μπόρεσε και δούλεψε το POS και το My Data. Όλα αυτά είναι εις βάρος των Ελλήνων πολιτών και εις βάρος των πολύ μικρών και μικρών επιχειρήσεων, το οποίο είναι θέμα χρόνου να κλείσουν. Τόσο απλά. Αυτά είχα να πω προς το παρόν, το λόγο ο Γιώργος. Εντάξει, Γιώργο, για να σε ακούσω τώρα. Ακούγομαι τώρα? Πολύ καλά, άψογα. Άμα πέσω, βάλτε μου κερί στο πνήμα μου που λένε. Λοιπόν, ορίστε. Άμα πέσει 5 ευρώ πρόστιμο, λέω. Ναι. Κοιτάξτε τώρα, όσον αφορά τον προϋπολογισμό, για αυτούς τους τρεις τώρα τι να πούμε, εντάξει. Εγώ τους προτείνω να μπουν και στα ψηφοδέλτια της Νέας Δημοκρατίας στο επόμενο διάστημα, γιατί όταν, ρε παιδιά, ψηφίζεις τον προϋπολογισμό της Νέας Δημοκρατίας, ουσιαστικά δίνεις ψήφο εμπιστοσύνης σε μια κυβέρνηση. Εγώ έτσι το εκλαμβάνω. Τώρα, άμα αυτοί το εκλαμβάνουν... Γιώργο, θα πούνε από μόνοι τους, δεν χρειάζεται να τους το προτείνεις. Ναι, να μπουν οι άνθρωποι, να μπουν, γιατί και ο Κατσιβαρδάς είναι και φίλος του ενός βουλευτή που είναι από εδώ κάτω από την περιοχή μου. Τέλος πάντων, εντάξει, υπάρχουν δηλαδή, το πρόσφορο έδαφος υπάρχει. Τέλος πάντων, δεν θέλω να χαλαλίσω άλλο το σάλιο μου μαζί τους. Να πω για αυτό τον προϋπολογισμό, άμα θέλουμε δηλαδή να βάλουμε ένα τίτλο, είναι η συνεχής, όπως είπε και ο Γιάννης, η συνεχής φτωχοποίηση του Έλληνα πολίτη, με αμύωτο ρυθμό, έτσι, γιατί... Εδώ πέρα μας μίλησε ο Μητσοτάκης χθες και οι υπουργοί του για μείωση αυξημένων τιμών. Ποιων αυξημένων τιμών? Των τιμών οι οποίοι οι ίδιοι αύξησαν, η δική τους κυβέρνηση δηλαδή είναι υπεύθυνη, και ακόμα και σε αυτό λέει ψέματα. Γιατί? Γιατί από 1η Πρώτου του 2025 έρχονται ανατιμήσεις και αυξήσεις σε 150 βασικά αγαθά, τρόφιμα εν προκειμένου, όχι μόνο 10% και έως και 23% σε βασικά είδη. Οπότε, τι μειώσεις τιμών θα υπάρξουν αφού θα έρθουν πολύ χειρότερες αυξήσεις τιμών? Όπως επίσης και στα φάρμακα. Μίλησε για δωρεάν φάρμακα και για δωρεάν υγεία που την ακούμε και την ξανακούμε. Όταν υπάρχει ένα σύστημα υγείας, το ΕΣΥ δηλαδή, το οποίο είναι υποκατάρρευση, στο οποίο
για να πληρώσεις τα ογραφήσεις και να πάρεις φάρμακα πρέπει να δίνει ο άνθρωπος τη μισή του σύνταξη ή το μισό του μισθό. Το αντιμετωπίζουμε όλοι αυτό. Δηλαδή, άμα δεν έχεις ένα φαρμακοποιό ο οποίος να σου γράφει μία συνταγή και να πηγαίνει σε έναν άλλο γιατρό, σου παίρνει του κόσμου τα λεφτά. Έτσι. Και τα φάρμακα είναι αναγκαία ήδη. Δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Αλλιώς θα πεθαίνει ο κόσμος. Δεν μπορεί να ζει με βότανα. Και επίσης, κάτι άλλο που είναι επίσης σημαντικό και έχουμε πάρει μία μαύρη πρωτιά στην Ευρώπη είναι οι ληξιπρόθεσμες οφειλές των οικοκυριών, οι οποίες σε ποσοστό, ακούσε να φρίξετε, το 50% των Ελλήνων δεν μπορούν να αποπληρώσουν ούτε το ρεύμα τους πλέον. Ενώ στην Ευρώπη αυτός ο μέσος όρος είναι 9%. 9% στην Ευρώπη, 50% στην Ελλάδα. Είμαστε δηλαδή τελευταίοι και πρώτοι από το τέλος. Και αυτές φυσικά οι ληξιπρόθεσμες αφορούν, εκτός από το ρεύμα, έτσι, η Ελπέντισον, ξέρω εγώ, Zenith, που αφορά τις άλλες εταιρείες, ΔΕΗ κλπ. Επίσης αφορούν τα ενοίκια, τις τράπεζες, που στα ενοίκια υπάρχει αύξηση, που συνολικά, όχι μόνο στα ενοίκια, σε όλες τις ληξιπρόθεσμες, 10% αύξηση από το 2019. Οπότε ποια ανάπτυξη υπάρχει? Εικονική ανάπτυξη, φανταστική ανάπτυξη. Και θέλω να πω επίσης ότι δεν έκανε καμία νήξη για τα ελληνοτουρκικά. Συνεχίζεται δηλαδή η μυστική διπλωματία η οποία υπάρχει όλο αυτό το διάστημα. Να φανταστώ, δεν υποχρεωνόταν να δώσει κάποιο λόγο στην εθνική αντιπροσωπεία για αυτό το θέμα, άσχετα αν δεν είναι της παρούσης. Μπορούσε να πει δύο λόγια. Είπε για όλα τα υπόλοιπα τα άσχετα και δεν είπε για αυτό. Έγινε και ένα μπέρδεμα. Ναι, πολλά ζητάς, Γιώργο, πολλά ζητάς για αυτό το θέμα. Εντάξει, σωστά. Και θέλω να πω και κάτι τελευταίο για άλλη μια πρωτιά που έχει η Ελλάδα, το οποίο δεν σχετίζεται με τον προϋπολογισμό πάρα πολύ, αλλά εγώ θα το πω, το οποίο το συνάντησα σήμερα. Είμαστε, λέει, οι πρώτοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε νεκρούς και σε θύματα από σιδηροδρομικές συγκρούσεις. Το αντιλαμβάνεστε αυτό? Φανταστείτε πόσο πρίμα πάνε τα πράγματα, πόσο στιβαρός είναι ο κρατικός μηχανισμός, που πρέπει να κάνεις το σταυρός όταν βγαίνεις έξω για να πας από εδώ μέχρι εκεί. Και έγινε επίσης, το ξέχασα αυτό, τώρα θα το πω, ένας λόγος για τις τράπεζες, ότι δηλαδή θα μειωθούν οι προμήθειες κτλ. Ποιες τράπεζες, ρε παιδιά? Οι τράπεζες οι οποίες δεν ανήκουν καν στο ελληνικό δημόσιο. Οι τράπεζες που είναι οι μόνες που δεν φορολογούνται, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στον υπόλοιπο κόσμο. Που παίρνουν προμήθειες παντού. Ακόμα και μια συναλλαγή να κάνεις από την ίδια τράπεζα σε μια άλλη τράπεζα, ακόμα και τα λεφτά να πάρεις στο ATM, μακροπρόθεσμα, ετεροχρονισμένα, σου παίρνει προμήθεια είτε 50 λεπτά είτε 1 ευρώ και στη χρεώνει. Προσέξτε, μπαμπέσικα δηλαδή. Άμα δεν έχεις το λογαριασμό σου, άμα έχεις 1 ευρώ, στο παίρνει. Άμα έχεις 50 λεπτά, στα παίρνει. Ή σου βάζει μείον 50 λεπτά. Από αυτές τις εκατομμύρια συναλλαγές, φανταστείτε, κάντε τους υπολογισμούς πόσα εκατομμύρια μαζεύουν οι τράπεζες μόνο από τις προμήθειες. Ποιες προμήθειες λοιπόν θα αυξήσουν? Άμα θα μειώσουν, άμα ο Μητσοτάκης τολμούσε να μειώσει τις προμήθειες στις τράπεζες, θα γινόταν πανδαιμόνιο. Είναι σε συνεννόηση δηλαδή ποιες προμήθειες θα μειώσει. Και να θυμίσω κάτι τελευταίο, ότι η ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών το 2012, άμα θυμάστε, είχαν γίνει με το κούρεμα των ασφαλιστικών ταμείων των Ελλήνων. Όπως και το 2015 με το τρίτο μνημόνιο, που έφτασε η χώρα στο φύλλο της καταστροφής με τα πειράματα του Βαρουφάκη και πάλι από τον ελληνικό λαό πήρανε τα λεφτά για τις ανακεφαλαιοποίησεις των τραπεζών, έτσι. Αυτά, για να μην κουράζουμε τα νούμερα. Εντάξει, Γιώργο. Λοιπόν, αυτά πάνω κάτω, έτσι. Πάμε σε ένα άλλο θέμα για το Εθνικό Κόμμα Έλληνες. Το Εθνικό Κόμμα Έλληνες, παιδιά, να ξεκαθαρίσουμε, λειτουργεί ως εκεί που πρέπει. Αυτή τη στιγμή έχουν βγει τα νέα ημερολόγια. Είναι στην τιμή των 6 ευρώ. Είναι επιμέλεια του Ηλία του Κασιδιάρη, όπως γράφει κιόλας. Μπορείτε όλοι να τα παραγγέλνετε. Εγώ έχω πλήρη εμπιστοσύνη στα παιδιά που είναι εκεί. Να το ξεκαθαρίσουμε. Χωρίς να είμαι ανακατεμένος καθόλου. Αλλά έχω πλήρη εμπιστοσύνη. Ήδη τώρα αυτές τις μέρες θα παραγγείλω 2-3 ημερολόγια από 6 ευρώ. Έχω σκοπό να παραγγείλω την κουπάρα, την ωραία αυτή που φτιάξαν την καινούρια, να πίνουμε το διπλό μας ελληνικό το πρωί, γιατί μόνο ελληνικό πίνω διπλό. Και έχω σκοπό να παραγγείλω και τους αναπτήρες, που είναι πάρα πολύ ωραίοι. 2 αναπτήρες, έναν άσπρο και ένα μπλε, είναι στα 4 ευρώ μόνο. Η κούπα κάνει 9 ευρώ. Κάνουμε λοιπόν ένα προπολογισμό και παραγγέλνουμε ότι μπορούμε από αυτά ότι ο καθένας. Μπαίνετε στη σελίδα Έλληνες.net, υπάρχει εκεί όλα τα πάντα
και μπορείτε να τα παραγγείλετε ηλεκτρονικά ή υπάρχουν και τηλέφωνα αναρτημένα, τα έχουμε αναρτήσει, στα οποία μπορείτε να παραγγείλετε και τηλεφωνικά. Να σας έρθουν στο σπίτι, να πίνετε την καφεδάρα σας με την κούπα, με τις ωραίες τις μπλούζες καινούριες, πάρα πολύ ωραίες μπλούζες και αυτές. Μπορείτε να παραγγείλετε τις μπλούζες, έχει και άλλα πραγματάκια όμορφα, τα οποία μπορείτε να παραγγείλετε. Μην φοβάστε τίποτα. Εξαντλούμε λοιπόν το κομμάτι όλο αυτό, ειδικά τα ημερολόγια του 2025, να έχουμε όλοι ένα στο σπίτι και να δώσουμε και στους γνωστούς μας. Ό,τι μπορούμε ο καθένας. Εγώ λέω πάντως ξεκάθαρα, θα πάρω 2-3 ημερολόγια. Αυτά έχω, τέτοιου μπλούζα δεν θα πάρω. Την άλλη φορά θα πάρω αναπτήρες, θα πάρω και την κούπα. Ξεκάθαρα πράγματα. Όλοι ενισχύουμε τον αγώνα που κάνουμε. Το Εθνικό Κόμμα Έλληνες καθόλου δεν έχει σβήσει. Είναι εγκεκριμένο από τον Άριο Πάγο και δουλεύει στο επίπεδο που μπορεί να δουλέψει αυτή τη στιγμή. Αλλά δεν είναι στη Βουλή, δυστυχώς. Αλλά δεν είναι στη Βουλή γιατί το κόψαν παράνομα και συνταγματικά. Έτσι. Ακριβώς. Οι τροπολογίες Βορίδη με την ευλογία του Μητσοτάκη. Έτσι ακριβώς. Τώρα έχουμε τη δίκη των Σπαρτιατών την Παρασκευή. Ισχύουν όσα είχαμε πει και την προηγούμενη φορά. Δεν γίνεται τίποτα οργανωμένο. Δεν πάει καμιά οργανωμένη συγκέντρωση, δεν υπάρχει. Έτσι. Αλλά δεν μπορούμε να απαγορέψουμε για κάποιον να μας θέλει να πάει. Είναι ανοιχτή η δίκη, ελεύθερη. Μπορεί όποιος θέλει να πάει όμορφα και ωραία. Χωρίς να κάνει το παραμικρό παράνομο. Οτιδήποτε παράνομο μπορεί να σκεφτεί ο καθένας. Έτσι. Αλλά οργανωμένο δεν γίνεται τίποτα. Ξεκάθαρα. Ελπίζουμε αυτή τη φορά να πάνε όλα καλά και να γίνει η δίκη. Γιατί αν δεν γίνει πάλι και έχουμε τα ίδια, δεν θα είναι καθόλου ευχάριστο για όσους βρεθούν εμπόδιο πάλι στην αποφυλάκηση του Ηλία του Κασιδιάρη. Έτσι. Προειδοποιούμε εμείς ότι δεν θα είναι ευχάριστο. Είμαστε καλοί μέχρι εκεί που πάει. Οριακά. Είμαστε καλοί. Σωστοί. Μιλάμε με το σεις και με το σας, αλλά μέχρι ενός σημείου. Μέχρι ενός σημείου. Έτσι. Για να εξηγούμαστε, να μην παρεξηγούμαστε, παιδιά. Να πω 2-3 πράγματα για το μετρό της Θεσσαλονίκης. Τα είπαμε. Είδατε ότι όλα όσα είπαμε βγαίνουν την τζαπατσουλιά, ότι δεν ήταν έτοιμο να ξεκινήσει το μετρό. Και είδαμε λοιπόν ότι υπάρχουν συνεχόμενα προβλήματα και στα μηχανήματα που βγάζεις εισιτήρια και στις πόρτες που μπαίνεις, οι μισές είναι χαλασμένες. Τα είδα, πήγα και τα είδα. Και οι σειρμοί, είδατε ότι έγινε το μοναδικό παγκοσμίως, να έχει ξαναγίνει αυτό, να σταματήσει στη μέση της σύραγγας από μόνη της η αμαξοστοιχεία του μετρό και να κατεβούν οι άνθρωποι, γιατί είχα και φίλο εκεί, κατέβηκαν σε ένα πεζουλάκι ένα μέτρο πλάτος, που άμα ήταν κανένας ανάπηρος, κανένα έτσι δεν θα μπορούσε να προχωρήσει, που οι πλάκες από το πεζουλάκι αυτό τρίζανε και παίζανε δεξιά-αριστερά, δηλαδή μιλάμε για επικίνδυνο. Προχωρήσαν οι άνθρωποι περίπου 100 μέτρα μέσα στη σύραγγα, σε ένα πεζούλι ένα μέτρο πλάτος, και βγήκανε από μια καταπακτή και δεν βγήκανε από κανονική πόρτα. Άμα τους βλέπατε δεν έγιναν και βγήκαν από τα καταφύγια της Χαμάς. Φοβερό αυτό το πράγμα. Και σήμερα πάλι είχε μια αμαξοστοιχεία που για 4 λεπτά δεν μπορούσε να κινηθεί. Είναι 3ο ή 4ο περιστατικό. Και είχαμε ξεκαθαρίσει ότι υπάρχει πρόβλημα σοβαρό. Διότι δεν ήταν έτοιμο το μετρό να βγει και να ξεκινήσει. Και δεν επιτρέπεται, δεν μπορώ να καταλάβω, καινούριο το υπερσύγχρονο μετρό που μας λέγανε το καλύτερο της Ευρώπης, να μην λειτουργούν τα μηχανήματα για να βγάζεις εισιτήριο, να μην λειτουργούν οι πόρτες για να μπαίνεις, να χτυπάς το εισιτήριο και να μπαίνεις, να σταματάνε οι αμαξοστοιχείες. Αυτό είναι σκάνδαλο. Και ένα μετρό που στοίχησε
3,5-4 φορές πάνω από το κανονικό του νούμερο. Περίπου κόντεψε τα 4 δις. 3,6. Δηλαδή, δεν υπάρχουν ευθύνες γι' αυτό. Η εισαγγελία του Αρείου Πάγου δεν θα πρέπει να παρέμβει? Ρωτάω εγώ. Δεν πρέπει να παρέμβει? Πού είναι αυτή η δικαιοσύνη η ελληνική? Τελικά είναι εντελώς τυφλή. Ανοίγει τα μάτια της μόνο εκεί που τη λένε η εξουσία. Ξέρω εγώ. Τι να πω. Τι να πω, δηλαδή είναι φοβερά αυτά τα πράγματα που γίνονται. Σκάνδαλα, συνεχόμενα σκάνδαλα. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Έτσι, μια γενική τοποθέτηση που κάναμε. Να πω κάτι, κύριε Γιάννη, αν μου επιτρέπετε. Να πεις. Όχι για το μετρό, κάτι άλλο θέλω να πω. Άμα είδατε προχθές, δεν θυμάμαι τέλος πάντων, βγήκε μια ταινία για μικρά παιδιά αυτή η ταινία, έτσι, δεν ξέρω αν την είδατε, στο Netflix, το γνωστό Netflix, που έλεγε για το Μέγα Αλέξανδρο ότι ήταν μελαμψομαύρος, που έδειχνε ένα ντοκιμαντέρ για την Ελλάδα ότι στο δεύτερο παγκόσμιο οι Ιταλοί απλά κάνανε παρέλαση και δεν συναντήσανε κανένα εμπόδιο. Αυτό λοιπόν το Netflix, στο οποίο εγώ δεν είδωσα ποτέ τα λεφτά μου για συνδρομή, έδειξε λοιπόν μια αντιχριστιανική ταινία που δείχνει την Παναγία να κάνει έκτρωση τραγουδώντας Μαντόνα, το Χριστό να πέφτει στο πάτωμα ως καρπούζι και να σκάει κάτω. Τους τρεις μάγους, που δεν είναι τρεις μάγους, ουσιαστικά τρεις σοφοί, η Βασίλης είναι το τρεις μάγοι, λάθος είναι να το λέμε έτσι, το έδειξε σε γένος θηλυκού, τρεις σοφές δηλαδή έδειξε, τρεις καρικατούρες. Δεν υπήρξε καμία αντίδραση επίσημη από την Εκκλησία της Ελλάδος, από το Πατριαρχείο, από οτιδήποτε, για αυτή την κατάπτυση και βλάσφημη ταινία. Δεν ξέρω αν θα υπάρξει αντίδραση. Δεν μας έχουν συνηθίσει πλέον σε αντιδράσεις τα αντανακλαστικά της Εκκλησίας. Δεν υπήρξε λοιπόν καμία αντίδραση. Δεν έχω δει ποτέ το Netflix να λιδωρεί και να βλασφημά εναντίον της μουσουλμανικής θρησκείας ή εναντίον άλλων θρησκειών. Και καταλαβαίνετε πόσο αντιχριστιανικό κλίμα υπάρχει και πόσο στόχος τους είναι ο ίδιος ο χριστιανισμός και δεν σέβονται ούτε αυτές τις μέρες, τέλος πάντων, έτσι. Και πάνω σε αυτά που είπες, Γιώργο, για τον χριστιανισμό, να πάμε λίγο στην Συρία ξανά, έτσι, επιγραμματικά. Να πούμε ότι άρχισαν οι πρώτες διώξεις των χριστιανών εκεί και μάλιστα απαγόρευσαν να γιορταστούν τα Χριστούγεννα. Δηλαδή να στολίζουν δέντρο να κάνουν οι χριστιανοί. Υπάρχει επίγον θέμα και εκτείνουμε σως από εδώ, από αυτή την εκπομπή μας, να προστατευτούν οι χριστιανοί της Συρίας, ειδικά οι Ελληνοορθόδοξοι που είναι πολύ μεγάλο ποσοστό. Περίπου στο σύνολο στη Συρία οι χριστιανοί είναι 2,5 εκατομμύρια, το 10%. Θα πρέπει να προστατευτούν. Πήγε σήμερα στο Λίβανο ο κύριος Μητσοτάκης να κάνει 5 δηλώσεις. Μαζί με τον κύριο Γεραπετρίτη, να κάνει 5 δηλώσεις για το συγκεκριμένο θέμα. Να παρέμβει. Έχει υποχρέωση να παρέμβει, γιατί είναι Ελληνοορθόδοξοι. Εκεί τους λένε Έλληνες. Γρεκούς τους λένε. Για να ξέρετε τι γίνεται. Εκεί που το Ισραήλ, φαίνεται όλη η στόχευση, αυτά που είχαμε πει τις προηγούμενες εκπομπές, έχει πάρει μεγάλο κομμάτι των εψιπέδων του Γκολάν και βομβαρδίζει ανηλαιώς όλη τη χώρα. Ό,τι υπήρχε σε αποθήκες, στο ένα τ' άλλο στρατιωτικό υλικό, το καθαρίζει. Η Τουρκία πανηγυρίζει, έχει πάρει τη μισή Συρία και παραπάνω. Οι Αμερικάνοι κάνουν τη δουλειά τους και από τις δυο μεριές, και από τους Κούρδους και από τους τζιχαντιστές που μας τους βγάζουν τώρα κύριους με τις γραβάτες, αλλά με τη σαρία που θέλουν να επιβάλλουν. Προσέξτε να δείτε, ξεκάθαροι και στα θέματά τους. Και εμείς δεν μιλάμε, δεν λαλάμε. Η Μεγάλη Βρετανία 82 εκατομμύρια ευρώ βοήθεια. Σήμερα είχε βγάλει 11 εκατομμύρια αρχικό κονδύλιο και τώρα το πήγε στο 82. Για να βοηθήσει τους τζιχαντιστές, τους δολοφόνους. Γιατί περί δολοφόνων τρομοκρατών πρόκειται, που ξαφνικά μας τους κάναν κυρίους. Και είναι και άμεσοι συζητητές. Αυτά συμβαίνουν.
Έτσι, παιδιά, αυτά συμβαίνουν στον κόσμο. Όσο για αυτή την ιστορία με τα... Ναι, Γιώργο, μισό λεπτό. Με τα drones στην Αμερική, η πρώτη ψιλοεπίσημη τοποθέτηση από τον κυβερνήτη του Νιου Τζέρσι είναι ότι είναι drone κυβερνητικά και μη κυβερνητικά. Δηλαδή ιδιωτικής εταιρείας η οποία διαχειρίζεται, το οποίο ψάχνει, λέει, για ραδιενέργεια, που έχει μεγάλη ραδιενέργεια σε κάποια συγκεκριμένα σημεία. Αυτή είναι η επίσημη ιστορία. Εγώ λέω ότι όσοι θέλουν μπορούν να πατήσουν Blue Beam στο ίντερνετ και να δουν την εικονική πραγματικότητα την οποία ετοιμάζουν. Να πούμε εδώ, Γιάννη, ότι και ο Ντόναλντ Τραμπ σχολίασε ότι αυτοί, λέει, κάτι γνωρίζουν στην κυβέρνηση και δεν μιλάνε. Το κρύβουν, λέει. Κάτι κρύβουν, λέει. Κάτι τέτοια είπε. Να το πούμε γι' αυτό. Και όλος τυχαίως όλα αυτά γίνονται λίγο πριν αναλάβει ο Τραμπ, έτσι. Όλος τυχαίως εδώ σε λίγο θα μας εμφανίσουν και ούφου από πάνω να έρχονται. Να γελάσει και το παραδαλό κατσίκι. Ναι, Γιώργο, σ' ακούω, τι ήθελες να πεις. Επίσης είπε ότι δεν είναι, λέει, δεν μπορώ να φανταστώ, λέει, ότι αυτά είναι εχθρικά, ας πούμε, προς την Αμερική. Άρα σαν να λέει ότι κάτι γίνεται από μέσα. Εννοείται. Όταν σου λέει ότι τα βλέπουν, λέει, και ξαφνικά εκεί που πλησιάζουν εξαφανίζονται, είναι εικονική πραγματικότητα, παιδιά. Είναι ολογράμματα όλα αυτά. Και υπάρχει, σας λέω, άμα πατήσετε Blue Beam, υπάρχει ειδικό project το οποίο έχει γίνει, εδώ και πάρα πολλά χρόνια ετοιμάζεται, για να φανούν ότι έρχονται διάφορα από πάνω από τον ουρανό, μέσω δορυφόρων. Δώστε το λίγο, και το πιστέψετε ή δεν το πιστέψετε, αυτό θα φανεί και στη διάρκεια. Πάντως, συνήθως, το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να μην τους πιστεύετε. Το καλύτερο. Γιατί και με τους ψεκασμούς, η επίσημη θέση τους ήταν ότι είναι μέταλλα τα οποία ρίχνουν για να έχει καλύτερο σήμα στα κινητά τηλέφωνα. Τώρα, κατά πόσο αληθεύει ή όχι, ο καθένας έχει την κρίση του και είμαστε έξυπνοι άνθρωποι και μπορούμε να καταλάβουμε τι γίνεται. Πάντως, πλάκα έχει, γιατί πριν 2-3 χρόνια, αν μιλούσες για τέτοια θέματα, θα σε λέγανε ψεκασμένο, θα σε λέγανε. Γιατί δεν θα σε λέγανε. Τώρα τα βλέπουνε. Αλλά εντάξει, εμείς συνεχίζουμε να είμαστε ψεκασμένοι, παιδιά. Άμα σε λένε όμως ψεκασμένο, άμα σε λένε ψεκασμένο, πάει να πει ότι υπάρχουν οι ψεκασμοί και το κάνουν όντως για να τρελάνουν τον κόσμο. Έτσι, οπότε κατά κάποιο τρόπο το ασπάζονται ότι όντως είναι υποβολημιαίοι αυτοί οι ψεκασμοί, έτσι, που είναι, έτσι. Που είναι, γιατί τα βλέπουμε στον ουρανό. Ειδικά το Μάιο τον περασμένο, άμα θυμάστε, που είχε έρθει ένα χώμα, μία, ας πούμε, κάλυψη καφέ από όλη την Ελλάδα, λες και ήμασταν στη Σαχάρα, ξέρω εγώ, έτσι, ή στο Δέλτα του Νείλου, δεν μπορούσες να δεις τη μύτη σου και αυτό μας το παρουσίασαν ότι ήταν χώμα από την Αφρική. Γίνονται τέτοια πράγματα. Αυτά είναι ξεκάθαρα ψεκασμοί. Δεν θυμάμαι βέβαια τώρα τι υλικά ρίχνουν από εκεί πέρα πάνω. Εντάξει, δεν μπορώ να τα θυμάμαι αυτά. Αλλά είναι αυταπόδεικτο ότι είναι τεχνητά όλα αυτά, έτσι. Εγώ να πω την αμαρτία μου, και το AI το φοβάμαι πάρα πολύ, παιδιά. Την τεχνητή νοημοσύνη. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να φύγει από τα όρια κάποια στιγμή και να φτάσει σε πολύ σκανδαλώδη σημεία. Δηλαδή, τον άνθρωπο ξέρεις μέχρι που θα φτάσει. Το AI και τα ρομπότ και όλα αυτά, γιατί ο Μάσκ αυτό έχει πει και ο Elon Musk, έτσι. Αυτό το έχει πει και ο Elon Musk που λες, ότι κάπου πρέπει να μπει ένα όριο στο AI. Έχει πει, συγγνώμη παιδιά, λίγο. Έχει πει και στη συνέντευξη που είχε κάνει ο Πούτιν με τον δημοσιογράφο τον Αμερικάνο στη Ρωσία, αν θυμάστε. Τον Τάκερ Κάρλσον. Τον Κάρλσον. Είχε πει ότι πρέπει να γίνει ένα διεθνές συνέδριο και να μπουν κάποια όρια στο θέμα της τεχνητής νοημοσύνης. Έτσι. Και όσο Ναι, συγγνώμη Γιώργο για τους ψεκασμούς. Το έχουν παραδεχτεί οι ίδιοι ότι γίνονται οι ψεκασμοί. Απλώς η επίσημη δικαιολογία είναι ότι είναι υλικά για να αυξήσουν την εμβέλεια των κινητών τηλεφώνων. Έτσι, δεν είναι δηλαδή, όταν σε λένε ψεκασμένο, είναι λάθος, διότι το έχουν πει οι ίδιοι ότι γίνονται πραγματικά. Τώρα το θέμα είναι ότι επειδή δεν έχουν την ατμόσφαιρα. Ναι, επειδή δεν έχουν αναλυθεί όλα αυτά τα υλικά που ρίχνουν, δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι αυτό που λένε αν ισχύει ή όχι. Ναι, Γιώργο, τι ήθελες να πεις?
ο πρώτος πάντως εκπρόσωπος, διορθώστε με αν κάνω λάθος, του AI, της τεχνητής νοημοσύνης, χωρίς να θέλω να το στοχοποιήσω έτσι, γιατί είμαστε και στην πλατφόρμα του και μπορεί να φάμε και κανένα μπαν. Είναι ο ίδιος ο Μάσκ, έτσι. Αυτός δηλαδή είναι πλέον ο εκφραστής αυτού του είδους της πολιτικής. Γιατί από ό,τι διαβάζω, στα επόμενα χρόνια θα έχουν δημιουργηθεί δισεκατομμύρια ανθρωποειδή ρομπότ και πάει λέγοντας. Αυτός δηλαδή την έφερε αυτή την ιστορία στην επιφάνεια με τα δις που έχει, γιατί λένε ότι είναι και ο πιο δυνατός ολιγάρχης αυτή τη στιγμή στην Αμερική. Εγώ ρε παιδιά, αν ήμουν ολιγάρχης, δεν θα τα έδινα τα λεφτά μου ούτε στα ρομπότ, ούτε στις ρουκέτες που υποτίθεται ότι στέλνει στο διάστημα, ούτε στην τεχνητή νοημοσύνη που αυτά με τρομάζουν, όπως είπα. Εγώ θα τα έδινα σε ευπαθείς ομάδες, στους φτωχούς, σε διάφορους άλλους ανθρώπους που χυμάδονται, που ταλαιπωρούνται. Αυτοί δηλαδή ρε παιδιά δεν έχουν ανάγκη από την πρόνοια και τα χρήματα, τα συγκεκριμένα αυτά τα ποσά. Δηλαδή, σε τι χρησιμεύει η ρουκέτα, σε τι χρησιμεύει η τεχνητή νοημοσύνη? Στους δικούς τους σκοπούς χρησιμεύει. Γιατί στον άνθρωπο και να τον αντικαταστήσουμε ρομπότ. Ακριβώς αυτό. Η μεγάλη αντικατάσταση δεν είναι μόνο από τους λαθρομετανάστες και τις μίξεις πληθυσμών, είναι και από τα ίδια τα ρομπότ. Αλλά πού να βγεις να τα πει αυτά κάποιος προς τα έξω? Θα τον φάει το μαύρο σκοτάδι. Έτσι ακριβώς είναι, Γιώργο. Εντάξει, εμείς είμαστε επιφυλακτικοί με όλους. Το έχουμε πει αυτό. Είμαστε με την Ελλάδα και επιφυλακτικοί με όλους. Και Ιωάννη, Γιώργο, συγγνώμη που διακόπτω. Ναι. Σε αυτό που είπε ο Γιώργος για να δίνουν να δώσουν κάνουν φιλανθρωπικά και αυτά που είπε. Μακάρι να σκεφτόντουσαν όλοι οι ολιγάρχες, που έλεγε ότι αν δεν ήταν ολιγάρχης θα έδινε τα λεφτά του να έκανε καλά. Μακάρι να σκεφτόντουσαν όλοι αυτοί οι ολιγάρχες έτσι όπως σκέφτεται ο Γιώργος, εσύ, Ιωάννη, εγώ και όλοι εμείς όχι ασήμαντοι, οι απλοί πολίτες. Αλλά δυστυχώς δεν σκέφτονται έτσι, σκέφτονται μόνο την παρτάρα τους και πώς θα εξαφανίσουν το ανθρώπινο είδος. Σε λίγο, παιδιά, ο Γιώργος, ο Στάμος, έχει μια πολύ αναλυτική εισήγηση για την ατζέντα του 2030, για το τι μας περιμένει. Και είναι πάρα πολλά αυτά που μας περιμένουν. Πριν από αυτό, εγώ θα πω ότι χθες πέρασαν 1000 χρόνια ακριβώς από το θάνατο του μεγάλου τεράστιου του Βουλγαροκτόνου, του βασιλέα, του Βασίλειου Βουλγαροκτόνου, 15 Δεκεμβρίου του 1025 ήτανε. Και θα διαβάσω ένα κομματάκι μικρό, δεν είναι πολύ μεγάλο, αλλά ακούστε το προσεκτικά γιατί είναι συγκινητικό. Εμείς έχουμε πάει πριν κάποια χρόνια στο μνημείο του Βασίλειου του Βουλγαροκτόνου, είναι όπως πας για τα σύνορα με τη Βουλγαρία. Στο αριστερό σου χέρι, στο δεξί σου χέρι είναι το μνημείο του Μεταξά και μετά πας για Ρούπελ πάνω δεξιά και κάτω αριστερά, περνάς από τον δρόμο, είναι θαμμένο στην κυριολεξία από τον κόσμο το μνημείο του Βασίλειου του Βουλγαροκτόνου και έχει γίνει αυτό το θάψιμο επί τούτου για να μην προκαλούμε, λέει, τους Βουλγάρους, όπως είχε γίνει και με την ταινία του Παύλου Μελά και με όλα. Και λέει λοιπόν για τον Βασίλειο Βουλγαροκτόνο: για την ταφή μου θέλω να μιλήσω, έκανα δύναμο ο Βασίλειος. Λίγες ακόμα οι μέρες μου, ίσως και οι ώρες μου. Στο 7ο θέλω να ταφώ, σε τάφο απλό χωρίς στολίδια. Το νεκρικό μου σεντόνι να μην είναι ακριβό. Στο ναό του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου αποθέστε το λείψανό μου. Θα είμαι κοντά στα τείχη της Θεοφύλακτης. Θα ακούω και στο στερνό μου ύπνο το ποδοβολητό του καβαλαρικού, τις άλπιγγες, το βαρύ περπάτημα των στρατιωτών. Τα ακούς, Κωνσταντίνε? Πρόκειται για τον αδερφό του, που έγινε ο Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος, ο τελευταίος αυτοκράτορας του Βυζαντίου. Σ' ακούω, Βασίλειε, όμως το μνήμα στο Μυρίανδρο κενό να μείνει. Στρατιώτης ήμουνα σε όλη μου τη ζωή. Σαν στρατιώτης θέλω να ταφώ. Και τώρα άφησέ με. Δεν μίλησε άλλο ο Βασίλειος ο Βουλγαροκτόνος. Έκλεισε τα μάτια και κοιμήθηκε έναν ύπνο ήρεμο. Λες και δεν είχε αρρωστήσει. Βάρινε με τα χαράματα. Ήρθαν πάλι οι γιατροί, φύγανε άπραχτοι. Το μεσημέρι ζήτησε τους στρατηγούς του. Ήλθαν, γονάτισαν ένας δίπλα του. Ήταν πολύ εξαντλημένος για να τους μιλήσει. Ακούμπαγε το χέρι πάνω στα μαλλιά τους, καθώς τους αναγνώριζε. Τους πνίγαν οι λυγμοί, τον λάτρευαν. Έπεσε πάλι νύχτα, ήρθε ο Πατριάρχης, τον κοινώνησε. Μύρισε θυμίαμα και λιβανωτό ο ιερός Κοιτώνας.
Έχανε τη μάχη, ο θάνατος το λυγούσε. Κοιμήθηκε ύπνο ταραγμένο με εφιάλτες. Φώναζε, έδινε παραγγέλματα στρατιωτικά, θεωρούσε οράματα, ζούσε πολέμους, σκοτωμούς. Μίλαγε με στρατηγούς που μόνο εκείνος έβλεπε. Μιλούσε με τη μάνα του. Ξημέρωνε η 15η του Δεκέμβρη του 1025. Δεν άνοιξε τα μάτια του μέχρι το μεσημέρι. Είχε πέσει σε λίθαργο βαθύ. Δεν ξανά άνοιξε το στόμα του, έσβηνε σιγά σιγά. Οράματα περνούσαν από το θολωμένο του νου. Έκανε να σηκώσει το χέρι του το δεξί, όπου κράταγε ολόκληρη τη ζήση του, το σπαθί του. Το αριστερό που βάσταγε σε όλες τις μάχες το σκουτάρι και το εικόνισμα της Παναγίας. Δεν μπόραγε. Βογκούσε μες στην προσπάθειά του. Κάποια στιγμή είχε πια περάσει η ώρα που ανάβουν οι λυχνίες, όταν στον ιερό κοιτώνα που βρισκόταν ο Κωνσταντίνος, η αυτοκράτησα Ελένη, οι κόρες της και ο πρωτόπαπας του Ιερού Παλατιού, που γονατιστός σιγόψελνε μια προσευχή, ανασηκώθηκε. Άνοιξε διάπλατα τα μάτια του, σήκωσε ψηλά το δεξί του χέρι και φώναξε τόσο δυνατά που αντίχησε το δώμα. «Όσοι στρατιώτες, ακολουθήστε με!» Δεν είχε σβήσει ακόμα η κραυγή στα χείλη του. Δεν είχαν προλάβει να γυρίσουν να το δουν. Ο Κωνσταντίνος και ο πρωτότοπαπας όταν σεροριάστηκε άψυχος στο τρίγλινο των ΙΘ ακουβητών, στο κράβατο της λύπης, 3 μέρες έμεινε για το προσκύνημα ο μεγάλος βασιλέας, ο Βασίλειος ο Βουλγαροκτόνος. Στο τρίγλινο πέρασε σειρά ατελείωτη. Αρχόντι, αρχόντισσες, γυναίκες του λαού, αρτιζάνοι, στρατηγοί, τουρμάρχες και δουγκάριοι, κατεπάνω και λογοθέτες. Δακρυσμένα ήταν ολονών τα μάτια. Τον αγαπούσαν τον Βασίλειο. Άρχοντι και ταπεινοί, γιατί ήταν δίκαιος. Γιατί τη ζωή του την αφιέρωσε στην αυτοκρατορία. Γιατί ποτέ δεν χάρηκε σαν άνθρωπος. 3 μέρες έμεινε στο τρίκλινι ντυμένος με την απλή στολή του στρατιώτη, που φόραγε στις μάχες. Και όταν την 4η τον σήκωσαν σπαθάρι για να τον κυδέψουν, βόγγιξε όλη η βασιλεύουσα. Σε ένα απλό μνήμα στην εκκλησία του Αγιάννη του Θεολόγου, στο 7ο, το αποθέσαμε εμείς στη στρατηγή του, το λείψανό του, και όταν κυλήσαμε απάνω του την ταφούπλακα, γυρίσαμε και κοιταχτήκαμε. Γιατί νιώσαμε ορφανοί εμείς οι γέροντες, εμείς οι μαχητές, γιατί έλειψε εκείνος ο μεγάλος που μας ψύχωνε με το παράδειγμά του. Εκείνος ο στρατιώτης που μια ζωή την πέρασε ανάμεσα σε εμάς, τους ανθρώπους του πολέμου, χωρίς ποτέ να υπολογίσει πως ήταν πορφυρογέννητος και αυτοκράτορας και πως δικαιούταν να γυρεύει και την ανάπαυση στο Ιερό Παλάτιο την εποχή που δεν μαχόταν το αίτητο φουσάτο του. Βασίλειος Βουλγαροκτόνος, μεγάλος και τεράστιος, αθάνατος, να θυμόμαστε πάντα τη μνήμη του και να την τιμάτε, να την τιμάμε. Αυτό ήταν ένα απόσπασμα από τον Κώστα τον Κυριαζή, τον ευχαριστούμε πολύ για όσα έγραψε. Ήταν ένας τεράστιος αυτοκράτορας και εμείς τη μνήμη του θα την τιμάμε, παρότι το ελληνικό κράτος δεν θέλει φυσικά να γίνεται αυτό. Γιώργο, έχεις την τιμή αυτή τη στιγμή να κάνει μια εισήγηση για την ατζέντα του 2030. Περιμένουμε όλοι με αναπομονησία να μας πεις τι είναι να γίνει στο μέλλον και τι μας ετοιμάζουν για εμάς τους Έλληνες. Σ' ακούμε. Καταρχάς να πω ότι συγκινήθηκα με αυτά που είπατε με τον Βουλγαροκτόνο. Ήταν ο τελευταίος αυτοκράτορας του Μεγάλου Βυζαντίου. Όταν λέω Μεγάλου, εννοώ αυτό που περιελάμβανε και τη Μικρά Ασία, γιατί όταν το Βυζάντιο έχασε τη Μικρά Ασία, έπαψε να είναι μεγάλο, έτσι. Μετά οι Κομνηνοί, μόνο ας πούμε ένας Κομνηνός τον διαδέχτηκε επιτυχημένος και μετά διαλύθηκε ουσιαστικά το Βυζάντιο. Τέλος πάντων, αυτά είναι στενάχωρα πράγματα. Ας είναι πάντα στη μνήμη μας χαραγμένους. Τώρα για την Ατζέντα 2030, όσα συντελούνται τα τελευταία χρόνια, αυτά που βλέπουμε γύρω μας, και θα τα δείτε και στη συνέχεια ότι αυτά που θα πούμε σε συγκεκριμένη εισήγηση είναι η ίδια η πραγματικότητα, την οποία την είχαν σχεδιάσει δεκαετίες πριν. Όσα λοιπόν συντελούνται τα τελευταία χρόνια, μας φέρνουν όλο και πιο κοντά στην πραγματοποίηση αυτού που αποκαλείται Ατζέντα 2030. Νωρίτερα υπήρχε η Ατζέντα 2021, Ατζέντα 21, με συγχωρείτε. Όπως και εν συνεχεία, ήδη έτοιμη είναι η Ατζέντα 2050. Δεν σταματάνε αυτοί στο 30, πάνε και στην 50 και στην 100 και πάει λέγοντας. Οι παγκοσμιοποιητές, αυτοί που πραγματικά κυβερνούν και ελέγχουν κάθε πτυχή του πλανήτη, τραπεζίτες, πολυεθνικές, ολιγάρχες, τέκτονες κτλ.,
δεν φαίνεται και δεν αντιμετωπίζουν ιδιαίτερα εμπόδια, μιας και τόσο η εκτελεστική όσο και η δικαστική εξουσία σε όλες τις χώρες ξεκινάει και καταλήγει σε αυτούς. Μέσω των πιονιών που έχουν τοποθετήσει, αλλά και των παρεμβάσεων της ίδιας της ελίτ, αυτών δηλαδή των παγκοσμιοποιητών, όποτε καταστεί αναγκαίο, τόσο σε πολιτικό-οικονομικό όσο και σε νομικό επίπεδο. Αν σκεφτεί κανείς ότι και οι ίδιες οι μάζες του απλού κόσμου πλέον φαίνονται υπνοτισμένες και σε πλήρη απάθεια απέναντι σε αυτό το ανατριχιαστικά ορμητικό κύμα που έρχεται, καταλαβαίνει κανείς γιατί τα πράγματα είναι τόσο στρωμένα πλέον για την παγκόσμια διακυβέρνηση. Το βλέπουμε σήμερα. Όλος ο κόσμος πόσο μουδιασμένος φαίνεται και με δεμένα τα χέρια. Ξεκινάμε λοιπόν από το πρώτο σκαλοπάτι που ξεκίνησε αυτή την παγκόσμια διακυβέρνηση, τον ΟΗΕ. Τον Ιούνιο του 1941, μετά τη διακήρυξη του Λονδίνου, ιδρύεται ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών. Το όνομα επινοήθηκε από τον Φρανκλίν Ρούσβελτ, τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών τότε. Μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, τον Ιούνιο του 1945, υπογράφεται ο χάρτης του ΟΗΕ στο συνέδριο του Σαν Φρανσίσκο. Ο Αμερικανός αξιωματούχος, ακούστε τώρα, τι έγινε. Ο Αμερικανός αξιωματούχος που υπηρετεί ως γενικός γραμματέας του ΟΗΕ τότε ήταν ένας κομμουνιστής πράκτορας, Άλγκερ Χις, που αποκαλύφθηκε ως σοβιετικός κατάσκοπος το 1948. Ο ΟΗΕ ήταν αυτός που αντικατέστησε την κοινωνία των εθνών. Η κοινωνία των εθνών απέτυχε παταγωδώς και την αντικατέστησαν με τον ΟΗΕ. Και ο οποίος ΟΗΕ ήταν το θεμέλιο της παγκόσμιας νέας τάξης πραγμάτων. Τα Ηνωμένα Έθνη ιδρύθηκαν με βάση το κομμουνιστικό μανιφέστο του Καρλ Μάρξ. Και ενδεικτικά, αν πάτε να συγκρίνετε το λογότυπο του διεθνούς μαρξισμού με το λογότυπο του ΟΗΕ, είναι σχεδόν ίδια. Καταλαβαίνετε λοιπόν γιατί υποκρισία μιλάμε όταν ο καπιταλισμός με το μαρξισμό είναι δύο πλευρές που υποτίθεται ότι πάλλονται, που μάχονται μεταξύ τους, ενώ είναι ακριβώς το ίδιο. Έως σήμερα έχει ο ΟΗΕ 193 κράτη-μέλη τα οποία χρηματοδοτούν αυτόν τον οργανισμό. Σκοπός αυτού του οργανισμού, όπως λένε, όπως θέλουν να τον δείξουν, είναι το διεθνές δίκαιο, η ασφάλεια, η οικονομική ανάπτυξη και η πολιτική ισότητα. Στεγάζεται στη Νέα Υόρκη, σε οικόπεδο 18 στρεμμάτων και κτίριο που ανήκει φυσικά στην οικογένεια Ροκφέλερ και παλιά ήταν σφαγείο ζώων. Την ίδια περίοδο δημιουργήθηκαν και το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση, ως σκαλοπάτια για μια μελλοντική παγκόσμια διακυβέρνηση. Ο ΟΗΕ στην πραγματικότητα, μαζί με το Συμβούλιο Εξωτερικών Σχέσεων, την Τριμερή Επιτροπή, τη Λέσχη Μπίλντεμπεργκ, το Ίδρυμα Κορμπατσόφ και τη Λέσχη της Ρώμης, είναι ένα όργανο συμφερόντων των πολυεθνικών εταιριών και των τραπεζιτών, που συνεργάζονται για να αποσταθεροποιήσουν τα κυρίαρχα έθνη για τη δημιουργία μιας παγκόσμιας μαρξιστικής τάξης. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Στη Βόρεια Κύπρο, η Βόρεια Κύπρος μας είναι τελή υποκατοχή τα τελευταία 50 χρόνια από τους Τούρκους. Υποπαράνομη κατοχή που δεν την έχει αναγνωρίσει κανείς. Σαν κρατήδιο αυτό το ψευδοκράτος τους. Είδατε εσείς κανέναν ΟΗΕ να έχει παρέμβει, να έχει επέμβει μέσω του Συμβουλίου της Ασφαλείας? Όχι φυσικά, γιατί δεν τους ενδιαφέρει. Η Ατζέντα λοιπόν 30 ψηφίστηκε στις 3 Αυγούστου του 2015. Το σχέδιο αυτό προγραμματίζει τη ζωή των ανθρώπων στο διάστημα από το 2015 έως το 2030 και είναι μέρος της Ατζέντας 21, η οποία ψηφίστηκε το 1992, δηλαδή του γενικότερου σχεδίου των παγκοσμιοποιητών που αφορά τον 21ο αιώνα. Γι' αυτό τη λένε Ατζέντα 21. Και μέρος της Ατζέντας 21 είναι η Ατζέντα 30, η οποία αφορά τις ανθρώπινες ανάγκες και τη διαχείριση των πόρων και του περιβάλλοντος, δηλαδή την αειφόρο ανάπτυξη. Ενέργεια, νερό, ύλη, γη, όλα αυτά είναι μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Τους παγκόσμιους πόρους λοιπόν, τους οποίους όπως ξέρετε τους ελέγχουν οι πολυεθνικές που τους παράγουν αυτούς τους πόρους και οι τραπεζίτες που τις χρηματοδοτούν αυτές τις πολυεθνικές. Ενώ ταυτόχρονα μέτοχοι των τραπεζών είναι ταυτόχρονα και μέτοχοι των ίδιων των πολυεθνικών που χρηματοδοτούνται από αυτές. Στόχος είναι η μείωση φυσικά της ανθρώπινης κατανάλωσης και της παραγωγής. Και μεγάλο όπλο για αυτά τα σχέδια ήταν τώρα ο πρόσφατος ο κορονοϊός, δηλαδή ένας βιολογικός πόλεμος. Ακούτε, πλέον δεν υπάρχουν πόλεμοι με όπλα ή με άτομα ή με έμψυχα δυναμικά, υπάρχουν βιολογικοί πόλεμοι. Τώρα σε αυτό το σημείο, πριν περάσουμε στην ταπακέρα, δηλαδή στους στόχους της Ατζέντα 30, θέλω να πω δύο λόγια για την κατάρρευση των αξιών μας, γιατί το κακό ξεκινάει από εμάς τους ίδιους τους ανθρώπους, έτσι όπως μας έχουν μπασαρδέψει. Σήμερα, την ώρα που η ελίτ ενορχιστρώνει και υλοποιεί τα σχέδιά της, ο κομμουνισμός δεν λογοκρίνεται. Και επιμένω στον κομμουνισμό γιατί είναι αυτό το σαράκι, αυτή η νοοτροπία που μας έχει φθείρει ως ανθρώπους. Ο κομμουνισμός λοιπόν δεν λογοκρίνεται και η σημαία του δεν απαγορεύεται.
όταν εδώ και δεκαετίες έχει αφήσει εκατοντάδες εκατομμύρια θύματα του, σε όσες χώρες πέρασε, στο βωμό της κοινωνικής πρόνοιας και των κοινωνικών άνισων τάξεων, για τα οποία δεν υπήρξε κανένα μνημείο ή καμία ταινία αφιερωμένη σε αυτά τα άτυχα γενοκτονημένα θύματα. Ιστορικά, σε όλες τις χώρες που πέρασε ο κομμουνισμός, Ρωσία, Κίνα και στην Ελλάδα ακόμα, με το συμμορητό πόλεμο, είδατε πώς αιματοκύλησε όλο τον κόσμο. Οι κομμουνιστικές πολιτικές συνεχίζονται να προωθούνται και ο μαρξισμός διδάσκεται μέχρι και ως πρότυπο στα σχολεία μας, ως πρότυπο ιδεολογίας. Βλέπετε την ασυλία που έχει ο κομμουνισμός και η αριστερά γενικά στην Ελλάδα και η ηθολοκουλτούρα της. Τα λέγαμε σε μια προηγούμενη εισήγηση για τον εθνικισμό. Πώς ο εθνικισμός διώκεται και πώς η αριστερά έχει ασυλία. Ο δυτικός πολιτισμός, λοιπόν, που ανήκουμε και εμείς σε αυτόν, που κυριολεκτικά χρειάστηκε χιλιάδες χρόνια για να αναπτυχθεί με τη βοήθεια των αρχαίων Ελλήνων και των Ρωμαίων, θέτοντας τα θεμέλια, καταστρέφεται σε λιγότερο από 2 αιώνες, τους τελευταίους 2 αιώνες. Όλα τα υγιή κοινωνικά πρότυπα έχουν καταρρεύσει. Ο υγιής εθνικισμός έχει αντικατασταθεί από την πολιτική ενοχή, τον εθνομαζοχισμό, το μίσος για τον εαυτό μας, την απάθεια, τον εκφυλισμό και τον παθολογικό αλτρουισμό. Οι παραδοσιακές μας αρχές χαρακτηρίζονται ως άρρωστες και ξεπερασμένες. Τις έχει αντικαταστήσει, βλέπετε, ο προοδευτισμός πια και αυτές είναι απαρχαιωμένες. Οι απόψεις για τη γονική μέριμνα έχουν αλλάξει πλέον. Πριν 50 χρόνια ένας άνθρωπος θεωρείται για πρώτη φορά ενήλικας αφού δημιουργούσε μια ισχυρή οικογένεια. Χάρη στη μαρξιστική πολιτισμική προπαγάνδα σήμερα, οι Ευρωπαίοι δεν πιστεύουν πλέον ότι η θέση τους στην κοινωνία θα βελτιωθεί με την απόκτηση απογόνων. Κατά συνέπεια ανταυτού, επικεντρώνονται σε υλιστικά θέματα για να γεμίσουν το ανεκπλήρωτο κενό τους. Ως Ευρωπαίοι σήμερα δεν προσδιοριζόμαστε πλέον από τις αρετές μας, τη διάνοιά μας. Δεν υπάρχουμε πλέον ως άνθρωποι με κοινή ιστορία, κληρονομιά ή αξίες. Έχουμε μετατραπεί αντίθετα σε αδίστακτους, χωρίς πολιτισμό, χωρίς φύλο, αλωτριωμένοι, στήροι, εκπαιδευμένοι, φορολογικοί και χρεωμένοι σκλάβοι. Δεν είμαστε πλέον άνθρωποι που ορίζονται από τα προσόντα ή την νοημοσύνη μας. Έχουμε γίνει άψυχες μηχανές, φορολογούμενοι και ανθρώπινοι πόροι. Καθοριζόμαστε αποκλειστικά και μόνο από την καθαρή μας αξία και την ικανότητά μας να καταναλώνουμε αηδίες που δεν χρησιμεύουν καν στη ζωή μας. Οι άνθρωποι πλέον δεν μιλούν μεταξύ τους στους δρόμους. Έχουμε χάσει το επικοινωνιακό μας χάρισμα, την επικοινωνιακή μας κλίση. Έχουμε ξεχάσει όλα όσα σήμαιναν κάτι για τους προγόνους μας. Έχουμε χάσει την επαφή μας με το παρελθόν και το παρόν, ζώντας σε ένα φαντασιακό κόσμο όπου η επίπλαστη ευτυχία είναι στη γωνιά. Αυτός είναι ο κόσμος σήμερα της τυφλής ισότητας, όπου τα φύλλα, οι φυλές, οι πολιτισμοί, οι εθνοτικές ομάδες είναι το ίδιο. Σε μια ομοιογενή χωρίς ρίζες, αδίστακτη γκρίζα μεμβράνη. Κάθε άτομο είναι το ίδιο για να μας εκμεταλλεύεται η τυραννική παγκόσμια ελίτ, γιατί αυτό τη συμφέρει. Οι ταυτότητες μας είναι εγκατεστημένες μέσα μας από τον κρατικό μηχανισμό και όχι από τους ίδιους μας τους γονείς. Το ευρωπαϊκό πνεύμα που ήταν ριζωμένο σε ζωτικούς θεσμούς όπως η οικογένεια, η γη, ο λαός και η κοινωνία έχουν εξαλειφθεί εντελώς πλέον. Αυτός είναι ο σύγχρονος μας κόσμος. Ο κόσμος του καταναλωτισμού, του μηδενισμού, του ειδονισμού και του κενού υλισμού. Ο κόσμος των ανέμπνευστων, της μοντέρνας αφηρημένης τέχνης και της αρχιτεκτονικής. Η καταστροφή του δυτικού πολιτισμού χειροκροτείται ως κάτι το προοδευτικό και το ανεκτικό. Και ζούμε πλέον στον κόσμο των φθηνών κινέζικων εισαγωγών για τους πλούσιους και του κόσμου του αιώνιου μισθού και σκλαβιάς για τους φτωχούς. Αυτός λοιπόν είναι ο κόσμος της παγκοσμιοποίησης που θα πούμε τώρα. Οι κυβερνήσεις ενεργούν για λογαριασμό ισχυρών λομπιστών, διάφορων ΜΚΟ, μη κυβερνητικών οργανώσεων και παγκοσμιοποιητικές οργανώσεις, οι οποίες με τη σειρά τους συνεργάζονται για μια παγκόσμια ελίτ. Λόγω ιστορικών, θρησκευτικών και απλών τακτικών λόγων, πολύ συγκεκριμένοι παράγοντες μέσα από αυτή την ελίτ βλέπουν εμάς, το δυτικό πολιτισμό, τη λευκή φιλία, στο μεγαλύτερο εχθρό τους στον αγώνα για εξουσία και επιρροή. Γιατί εμείς φτιάξαμε αυτόν τον πολιτισμό, άρα εμείς είμαστε ο φυσικός εχθρός τους. Δεν θέλει πολύ σκέψη. Είναι ζωτική σημασία λοιπόν να συνειδητοποιήσουμε ότι αυτές οι εξουσίες δεν έχουν κατά νου τους την ευημερία μας. Στα μάτια τους είμαστε απλά σαν τα βοηδοί τους. Και περνάμε τώρα στο παρασύνθημα. Ποιοι είναι οι στόχοι αυτής της περιβόητης ατζέντας? Πρώτον, φτωχοποίηση μεσαίας τάξης και μείωση επίπεδου ζωής. Ο κόσμος δηλαδή θα ζει στα όρια της επιβίωσης. Τα βλέπουμε ήδη αυτά. Τα δίκαια των πολυεθνικών θα υπερέχουν κάθε κρατικού δικαίου. Δηλαδή θα είναι πάνω οι πολυεθνικές από τα ίδια τα κράτη. Λογοκρισία στο διαδίκτυο. Με απόφαση της Λέσχης Μπίλντεμπεργκ το 19, με τίτλο «Ηθική της τεχνητής νοημοσύνης». Από το 19 μιλούσαν γι' αυτό. Επιβολή μεταλλαγμένων τροφίμων, ελέγχοντας την κατανάλωση. Το έχουν βαφτίσει αυτό τέλος πείνας και βελτίωση της διατροφής. Κολοκύθια. Υποχρεωτικοί εμβολιασμοί
με κίνδυνο κοινωνικού αποκλεισμού και ποινικής δίωξης. Τι σας θυμίζει? Επίτευξη ισότητας φύλων και χειραφέτηση γυναικών, μείωση του πληθυσμού μέσω ομοφυλοφιλίας και δημιουργία άφυλων ανθρώπων μέσω της πανθρησκείας. Αθείας δηλαδή, η πανθρησκεία δεν υπάρχει. Μείωση της ανδρικής ενέργειας επίσης και δυναμικότητας. Προσέξτε, αυτά μόνο για μας, τους δυτικούς και τους άσπρους. Οι άλλοι μπορούν να αναπαράγουν το είδος, εμείς όμως όχι. Εμάς μας δηλητηριάζουν με αυτά τα πράγματα. Έλεγχος και ιδιωτικοποίηση του νερού. Το νερό αποτελεί το 70% του κόσμου. Μονοπωλιακή διαχείριση ενέργειας. Τα βλέπουμε σήμερα με τα φωτοβολταϊκά, με τα αιωλικά πάρκα, τις ανεμογεννήτριες και πάει λέγοντας. Αλλαγή παραγωγικών σχέσεων. Φτωχοποίηση μεσαίων και χαμηλών επιχειρήσεων. Μείωση μισθών, κατάργηση 8ωρου, απλήρωτη εργασία, κατάργηση αργίας Κυριακής, ελεύθερες απολύσεις, εκπεριτροπής εργασία χωρίς ωράριο, τηλεεργασία, ελάχιστα επιδόματα κλπ. Τα βλέπετε όλα αυτά σήμερα, ένα προς ένα. Δυνάμωση της αστικής τάξης και της ελίτ. Δηλαδή, δανεισμός κρατών από εκδοτικές τράπεζες έστω μέσω του χρέους να ελεγχθεί ο πληθυσμός. Τι σας θυμίζει αυτό? Τα υπέρογκα δάνεια που δίνουν στα κράτη και στους ανθρώπους ακόμα και μετά τους δένουν τα χέρια και από αυτά τα δάνεια δεν μπορούν να ξεφύγουν οι άνθρωποι και τα κράτη. Επίσης, δημιουργία των αστυνομικών κρατών. Μιλάνε σήμερα για τις πόλεις των 15 λεπτών. Δηλαδή τη συγκέντρωση του πληθυσμού στα μεγάλα κέντρα για να ελέγχεται πιο εύκολα. Βάζουν μέσα σε αυτές τις πόλεις μικρόφωνα, κάμερες και μας ελέγχουν. Τους συμφέρει να είμαστε στα μεγάλα κέντρα, γιατί στην επαρχία δεν μπορούν να μας ελέγξουν τόσο εύκολα, στα χωριά και στις κομοπόλεις. Έλεγχος επίσης της ενέργειας που καταναλώνουν οι πολίτες και αποπληθυσμός. Τι είναι ο αποπληθυσμός? Η μείωση του πληθυσμού μέσω των βιολογικών πολέμων, είτε τροφίμων είτε νέων ιών που ακούμε και ξανακούμε ότι θα έρθουν νέοι ιοί κτλ. Κατάργηση ατομικής ιδιοκτησίας, αρπαγή της από την ελίτ. Είχαμε κάνει εισήγηση πριν από 2 εβδομάδες για τα φαντς και τους πληστηριασμούς. Πού νομίζετε ότι πάνε τα σπίτια? Στα φαντς και σε αυτούς που κρύβονται πίσω από τα φαντς και τα δίνουν σε άλλους. Αρπαγή αγροτικής παραγωγής για τον έλεγχο των τροφίμων. Έχει στόχο η ελίτ την αγροτική παραγωγή να την πλήξει με το να μειώσει στο 2% του παγκόσμιου πληθυσμού τον αγροτικό πληθυσμό, ώστε να μεταχειρίζονται οι ίδιοι οι ελίτ τα τρόφιμα και τα χωράφια και πάει λέγοντας, να μην υπάρχουν αγρότες. Και τέλος, πολυφιλετικές κοινωνίες. Η εισρωή λαθρομεταναστών και μίξη αλλοδαπών με τους ηθαγενείς. Γι' αυτό θα μιλήσουμε λίγο παρακάτω εκτενώς. Περνάμε τώρα στη μεγάλη τακτική της ελίτ, δηλαδή το διέρη και βασίλευε. Ο πιο ισχυρός παγκοσμιοποιητής σήμερα είναι ο Ούγγρος Εβραίος Τζορτζ Σόρος. Το ξέρετε όλοι. Και μάλιστα επειδή τώρα είναι και στα τελευταία, του έχει βάλει το γιο του μπροστά και του τρέχει τις δουλειές. Και είναι στα μέσα και στα έξω. Είναι γνωστός λοιπόν ο Τζορτζ Σόρος για το έντονο μίσος του απέναντι στους λευκούς. Και έχοντας τα μακριά του πλοκάμια σχεδόν στα πάντα, αποδυναμώνει οτιδήποτε έχει να κάνει με το δυτικό πολιτισμό. Δεν το έχει κρύψει κιόλας ο άνθρωπος. Του ότι βάζει σε τελευταία μοίρα τη λευκή φυλή. Ό,τι χωρίζει, πυροδοτεί τις μειονότητες με μίσος για τους λευκούς Ευρωπαίους προέρχεται από τη δικιά του ρητορική και τις δικές του πράξεις. Οι ΜΚΟ του Σόρος έχουν σχεδιάσει εδώ και 10 χρόνια τη μεταναστευτική κρίση, γνωρίζοντας πολύ καλά ότι θα υπάρξει μεγάλη πολιτισμική σύγκρουση. Πότε ξεκίνησε στην Ελλάδα η μεταναστευτική κρίση? Πριν από 10-12 χρόνια. Από τις ίδιες τις ΜΚΟ του Σόρος, που μπαίνανε Μπαγκλαντεσιανοί, Αφρικανοί από παντού. Γιατί η Ελλάδα είναι κόμβος και μπαίνουν από εδώ και έρχονται στην υπόλοιπη Ευρώπη. Και μείναν στην Ευρώπη και δεν έχουν φύγει ακόμα. Επίσης, ο Σόρος έχει χρηματοδοτήσει τη διχαστική οργάνωση BLM, Black Lives Matter δηλαδή. Την ξέρετε ποια είναι αυτή. Που ενθαρρύνει τη βία κατά των λευκών. Επίσης, ο ίδιος παγκοσμιοποιητής ο Σόρος έχει χρηματοδοτήσει τη ριζοσπαστική φεμινιστική οργάνωση Femen, που στρέφει τις λευκές γυναίκες εναντίον των ανδρών τους. Διδάσκουν να μισούν τους πατέρες τους και να περιφρονούν τους αδερφούς τους. Ακούμε σήμερα από την αριστερά για την πατριαρχία, για τις γυναικοκτονίες, για όλα αυτά. Ποιοι τα έχουν εκθρέψει αυτά? Οι ριζοσπαστικές φεμινιστικές οργανώσεις, με πρώτη και καλύτερη τη Femen. Ένα ανελαίτο δηλαδή χτύπημα κατά του λευκού ανδρός. Η ίδια η Femen και άλλες φεμινιστικές οργανώσεις, ενώ διαδηλώνουν με γυμνά στήθη, ακούστε τι κάνουν ταυτόχρονα. Υπερασπίζονται το ριζοσπαστικό Ισλάμ, μια θρησκεία που κόβει τις κλειτορίδες μικρών κοριτσιών και απαιτεί οι γυναίκες να είναι καλυμμένες από την κορυφή ως τα νύχια. Και φτάνουν σε σημείο στη Μέση Ανατολή μέχρι και να τις πετροβολάνε. Αυτή είναι η Femen. Όχι μόνο η Ευρώπη και η Αμερική πάλεται σήμερα,
αλλά και τα ίδια τα έθνη της Μέσης Ανατολής, τα οποία συνορεύουν με το Ισραήλ. Ξεκίνησε αυτή η κρίση με το Αφγανιστάν, με τη Λιβύη και συνεχίστηκε με το Ιράν, με το Ιράκ και τώρα είναι με την Παλαιστίνη και τελευταίο παράδειγμα η Συρία, όπου οι σιωνιστές και οι νεοσυντηρητικοί επινόησαν το φανταστικό πόλεμο κατά της τρομοκρατίας. Εφήβραν την Αλ-Κάιντα, η οποία Αλ-Κάιντα είναι όργανο της CIA και της Μοσάντ, για να βρούνε δικαιολογία με ένα τεχνητό χτύπημα, αυτό που έγινε στους δίδυμους πύργους, και από τότε έχουν βομβαρδίσει ανηλαιώς και έχουν προκαλέσει αποσταθεροποίηση σε όλα τα κράτη της Μέσης Ανατολής. Τα βλέπουμε όλα αυτά, να μην το αναλύσουμε. Και αυτή η αποσταθεροποίηση έγινε όλο στοιχείο σε όλα τα κράτη τα οποία δεν ήθελαν να μπουν στη σφαίρα επιρροής συγκεκριμένων τραπεζιτών και τραπεζών και θέλανε μια δικιά τους οικονομία αυτάρκη, έτσι. Με απότερο φυσικά σκοπό, ποιος σας θυμίζει αυτό, το μεγάλο Ισραήλ, το οποίο βάζει μπροστά κάθε φορά τις Ηνωμένες Πολιτείες και το ΝΑΤΟ να εμπλέκονται σε αχρίαστους πολέμους και να βομβαρδίζουν όλες αυτές τις χώρες, πάντα προς συμφέροντος του ίδιου του Ισραήλ. Το είδαμε ειδικά στις περιπτώσεις των πολέμων που ενεπλάκησαν ο Μπούς, ο Ομπάμα, ο Κλίντον και πάει λέγοντας. Το σχέδιο λοιπόν για το μεγάλο Ισραήλ είχε ουσιαστικά προσχεδιαστεί και ανακοινωθεί στα τέλη του 19ου αιώνα από τον πατέρα του σιωνισμού, τον Θεόδωρο Χέρλιτς, που είχε πει, ακούστε, αυτό το είχε πει το 1897 και σήμερα μετά από 150 χρόνια το βλέπουμε να παίρνει σάρκα και οστά αυτό. Η περιοχή του Εβραϊσμού επεκτείνεται από τον Εφράτη μέχρι τον Νείλο. Και τώρα περνάμε στη μεγάλη αντικατάσταση. Την αντικατάσταση πληθυσμού δηλαδή. Στην Ευρώπη, την Αμερική, τον Καναδά και την Αυστραλία. Γιώργο, να πω κάτι πρωτού συνεχίσεις. Ναι, βέβαια. Απλά για το Σόρος που είπες, ο Όρμπαν τον έχει διώξει από την Ουγγαρία. Έτσι, κάτι ΜΚΟ, κάτι τέτοια που είχε και μάλιστα δήλωσε κιόλας ότι πρέπει να τον πολεμήσουμε τον Σόρος, κάτι τέτοια. Απλά ήθελα να το αναφέρω και αυτό. Γι' αυτό ο Όρμπαν τους χαλάει τη σούπα, άμα έχετε δει. Ο Όρμπαν δεν είναι 100% της κλίκας τους. Έτσι. Συνεχίζουμε λοιπόν με τη μεγάλη αντικατάσταση. Στην Ευρώπη, την Αμερική, τον Καναδά και την Αυστραλία, οι αυτόχθονες πολιτισμοί, πληθυσμοί και έθνη έχουν χάσει πλέον το δικαίωμά τους να υπάρχουν στις πατρίδες τους και τώρα είναι υποκαθεστώς εξαφάνισης οι αυτόχθονες, οι ίδιοι κάτοικοι των χωρών αυτών. Στην πραγματικότητα σήμερα είναι έγκλημα μια περιοχή να είναι με πολλούς ηθαγενείς ή να είναι πολύ λευκή. Ούτε σχολεία, ούτε πόλη, ούτε έθνος δεν επιτρέπεται να είναι λευκό πλέον 100%. Είναι έγκλημα. Ωστόσο δεν υπάρχει κανείς να πιέζει το Ισραήλ, τη Μέση Ανατολή, την Αφρική, την Ασία να γίνουν πολυπολιτισμικές, σωστά. Δεν έχετε δει καμία μεταναστευτική ροή από την Ευρώπη στην Ασία ή σε αυτές τις προηγούμενες περιοχές που είπα. Μόνο στην Ευρώπη. Πόσο θα φυτοζωεί η Ευρώπη δηλαδή, αφού δεν μπορεί πλέον και τους ίδιους τους Ευρωπαίους να συντηρεί. Οι αυτόχθονες λοιπόν κάτοικοι της Ευρώπης αντιμετωπίζονται σαν πολίτες δεύτερης κατηγορίας στις ίδιες τους τις χώρες. Οι κυβερνήσεις εργάζονται ενεργά ώστε να αναβαθμίσουν τις λεγόμενες μειονότητες, σπρώχνοντας προς τα κάτω τους λευκούς. Ως αποτέλεσμα αυτής της απόλυτης υποκρισίας, το Ισραήλ, η Σαουδική Αραβία, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, το Κατάρ, το Κουβέιτ και το Μπαχρέιν έχουν αρνηθεί να δέχονται μετανάστες. Έχετε δει κανένα ΜΜΕ να μιλάει γι' αυτό? Έχετε δει κανένα να τους αποκαλεί αυτούς ρατσιστές? Μόνο τους Ευρωπαίους ή τους Αμερικάνους. Ενώ οι λευκές Ευρωπαίες γυναίκες, ακούστε, σε αναπαραγωγική ηλικία σήμερα, δηλαδή αυτές που μπορούν να κάνουν παιδιά, αποτελούν μόλις το 2% του παγκόσμιου πληθυσμού. Οι λευκές Ευρωπαίες γυναίκες που μπορούν να κάνουν παιδιά πλέον είναι μόνο στο 2%. Και ενθαρρύνονται παρόλα αυτά αυτές οι γυναίκες να αναπαράγονται εναντίον της φυλής τους. Δηλαδή πετώντας χιλιάδες χρόνια κληρονομιάς του πολιτισμού τους στα σκουπίδια. Αυτές οι λευκές δηλαδή τις ενθαρρύνουν να κάνουν παιδιά με αλλοεθνείς. Δηλαδή να μπασταρδέψει εντελώς το κάθε έθνος. Να γίνει μίξη πληθυσμού. Το αποτέλεσμα θα είναι ότι αυτά τα καθαρά γενετικά που έχουν τελειοποιηθεί στην Ευρώπη για χιλιάδες χρόνια θα έχουν εξαφανιστεί. Γιατί άμα ακόμα και αυτό το μικρό ποσοστό γυναικών που μπορεί να κάνει παιδιά κάνει με αλλοεθνείς, δεν θα συνεχιστεί το έθνος, δεν θα έχει συνέχεια. Αυτό που συμβαίνει σήμερα είναι αντικατάσταση της λευκής φυλής, της ευρωπαϊκής, της δυτικής φυλής, το οποίο παραδέχεται ακόμα και ο ίδιος ο ΟΗΕ και το ονομάζει μετανάστευση αντικατάστασης, replacement migration. Κάτι που ουσιαστικά αποτελεί μια γενοκτονία, έτσι, κατά των λευκών εν προκειμένου. Μαζική μη λευκή μετανάστευση
σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες είναι μια γενοκτονία κατά κανόνα. Δηλαδή η απαλλαγή από μια εθνοτική ομάδα, καταστρέφοντας τα θεμέλια της ζωής μας με τα εκατομμύρια εχθρικών μεταναστών του τρίτου κόσμου που κατακλείζουν τις χώρες μας, αλλάζοντας ραγδαία τα δημογραφικά χαρακτηριστικά μας. Τα βλέπουμε και εδώ αυτά. Πόσο ταλαιπωρούνται οι Έλληνες με όλες αυτές τις μεταναστευτικές ροές, ειδικά στην πρωτεύουσα που έχουν μαζευτεί τόσα εκατομμύρια. Την ίδια στιγμή το κατεστημένο προωθεί τις αμβλώσεις, τα διαζύγια, το φεμινισμό, τον κομμενισμό, τον εκφυλισμό και την ομοφιλοφιλία. Στους λευκούς πάντα, έτσι, με σκοπό να μειωθούν τα ποσοστά γεννήσεων των λευκών Ευρωπαίων. Μετά λοιπόν το δεύτερο παγκόσμιο, τα γενοκτώνα σχέδια, αυτά δηλαδή που λέμε τώρα, που είχαν γράψει ο Καλέργη, ο Χούτον και ο Κάουφμαν για την Ευρώπη, έγιναν πραγματικότητα. Αυτά τα οποία οδηγούν με μαθηματική ακρίβεια στο να γίνουμε μειοψηφία στις ίδιες μας τις χώρες. Ποιος είχε πει αυτό το ρητό, μειοψηφία στην ίδια μας τη χώρα? Ρητορική ερώτηση. Ο Κασιδιάρης. Μπράβο. Και τώρα το κερασάκι στην τούρτα σε αυτή την εισήγηση θα είναι το λεγόμενο πλάνο του 1905. Αυτό το πλάνο, το οποίο δημοσιεύτηκε από το Ρώσο καθηγητή Σεργέη Νίλους πριν από περίπου 20 χρόνια, περιλαμβάνει ένα απόρριτο ειδικό πρωτόκολλο των λογίων γερουσιαστών σιωνιστών για μια παγκόσμια κυριαρχία τα επόμενα 100 χρόνια. Αυτό το είχαν γράψει το 1905. Σήμερα έχουμε 2025 περίπου, σε λίγες μέρες, οπότε καταλαβαίνετε πώς έχει υλοποιηθεί. Αυτά που θα ακούσετε τώρα θα τα βλέπετε σαν να έχουν ήδη γίνει από τότε. Λένε λοιπόν οι σιωνιστές αυτή την απόρριτη συνομιλία τους, λένε: οι μη Εβραίοι, εμείς δηλαδή τα γκοήμς, είμαστε διανοητικά καθυστερημένοι και δεν μπορούν να διοικήσουν σωστά τα έθνη τους. Για το καλό τους και το δικό μας κυρίως, θα καταργήσουμε τις κυβερνήσεις τους, αντικαθιστώντας τες με μία ενιαία. Αυτό θα πάρει χρόνο και θα απαιτήσει μεγάλη αιματοχυσία, αλλά για καλό σκοπό. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Πρώτον, τοποθετούμε τους πράκτορες μας και τους βοηθούς μας παντού. Έλεγχος των ΜΜΕ προς όφελός μας. Μάχη μεταξύ διαφορετικών θρησκειών, φυλών και τάξεων. Δωροδοκίες, απειλές και εκβιασμοί για τους σκοπούς μας. Δωρεάν μασονικές στοές για προσέλκυση δημόσιων λειτουργών. Επίκληση στον εγωισμό των πετυχημένων ανθρώπων. Διορισμός ηγετών πιονιών που ελέγχονται μέσω εκβιασμών. Θυμάστε τα Predator και όλα αυτά. Αντικατάσταση βασιλικών κυβερνήσεων με σοσιαλιστικές, μετά με κομμουνιστικές και στο τέλος με δεσποτικές. Κατάργηση όλων των ανθρώπινων δικαιωμάτων πλην της βίας από μέρους μας απέναντί τους. Θυσιασμός ατόμων, ακόμα και Εβραίων μερικές φορές για το σκοπό μας. Εξάλειψη της θρησκείας και αντικατάστασή της από τις επιστήμες και τον υλισμό. Πάρτε παράδειγμα τη θεωρία του Δαρβίνου. Έλεγχος του εκπαιδευτικού συστήματος για τη διάδοση της εξαπάτησης και την καταστροφή της διανόησης. Γράψιμο της ιστορίας ξανά προς όφελός μας. Δημιουργία διασκεδαστικών αντιπερισπασμών που διαφθείρουν τα μυαλά με βρωμιά και διαστροφή. Ενθάρρυνση των ανθρώπων να αλληλοκατασκοπεύονται. Διατήρηση των μαζών στη φτώχεια και την άεναη εργασία. Λήψη όλου του πραγματικού πλούτου, της ιδιοκτησίας και κυρίως του χρυσού. Χρησιμοποίηση του χρυσού για τη χειραγώγηση των αγορών, την πρόκληση ύφεσης κλπ. Εισαγωγή προοδευτικού φόρου επί του πλούτου. Αντικατάσταση υγιών επενδύσεων με κερδοσκοπίες. Μακροπρόθεσμα, τοκοφόρα δάνεια σε κυβερνήσεις. Και τέλος, σκόπιμες κακές συμβουλές σε κυβερνήσεις και άλλους. Και τελειώνει αυτό με το εξής. Εν τέλει, οι μη Εβραίοι θα είναι τόσο εκνευρισμένοι με τις κυβερνήσεις τους, επειδή θα τους κατηγορούμε για το χάος που έχει προκύψει, τις κυβερνήσεις, και όχι εμάς που είμαστε από πίσω, που θα μας βάλουν να το αναλάβουμε ευχαρίστως εμείς αυτό το χάος. Τότε θα διορίσουμε έναν απόγονο του Δαβίδ για να γίνει ο βασιλιάς του κόσμου και οι εναπομείναντες γκοήμς θα υποκληθούν και θα τραγουδούν επενετικά για αυτόν. Όλοι θα ζουν ειρηνικά και υπάκουοι και στην υπάκουα τάξη κάτω από την ένδοξη κυριαρχία του Μεσσία μας. Το έχουμε ακούσει αυτό για τους Μεσσίες, για τον τρίτο ναό του Σολομώντα και πάει λέγοντας, και για το Μεγάλο Ισραήλ. Από το Μεγάλο Ισραήλ θα ξεκινήσει όλη αυτή η ιστορία. Και θέλω να τελειώσω με ένα ρητό που είχε πει ο Τζορτζ Όρουελ λίγο πριν πεθάνει από φυματίωση, εξ αφορμής του βιβλίου που είχε γράψει 1984. Όποιοι δεν το έχετε διαβάσει, χάνετε το συγκεκριμένο βιβλίο. Είναι σαν να αποτυπώνει τη σημερινή κατάσταση και πραγματικότητα. Είχε πει λοιπόν ο Όρουελ για το τι θα συμβεί. Στον κόσμο μας
δεν θα υπάρχουν συναισθήματα. Εκτός από φόβο, οργή, θρίαμβο και αυτοταπείνωση. Το σεξουαλικό ένστικτο θα εξαλειφθεί. Δεν θα υπάρχει αφοσίωση, εκτός από αυτή στο κόμμα και στο χρήμα. Αλλά πάντα θα υπάρχει η μέθη της εξουσίας. Πάντα σε κάθε στιγμή θα υπάρχει ο ενθουσιασμός της νίκης, η αίσθηση του ποδοπατήματος πάνω σε έναν εχθρό που είναι αβοήθητος. Αν θέλετε μία εικόνα του μέλλοντος, φανταστείτε μία μπότα που πατάει ένα ανθρώπινο πρόσωπο για πάντα. Το ηθικό δίδαγμα που προκύπτει από αυτή την επικίνδυνα εφιαλτική κατάσταση είναι απλό, λέει ο Όργουελ. Μην το αφήσεις να συμβεί. Εξαρτάται από σένα. Μάλιστα. Νομίζω αναλυτικά, έτσι, και με ντοκουμέντα. Γιώργο. Καθηλωτικός. Εντάξει. Εδώ ανατρίχιασα κι εγώ, ρε παιδιά. Δηλαδή, πόσο αληθοφανές και πώς να το πω, πόσο αντικατοπτρίζεται στην πραγματικότητα τη σημερινή όλο αυτό το σχέδιο. Έτσι, πόσο το έχουν φτάσει μακριά, ώστε να μην λείπει σχεδόν τίποτα. Έτσι. Δεν νομίζω να λείπει κάτι από τα σχέδιά τους που δεν έχει γίνει. Τα περισσότερα έχουν γίνει. Διορθώστε με αν κάνω λάθος. Το παζλ έχει ολοκληρωθεί. Νομίζω είμαστε οριακά δηλαδή στον καιρό που θα έχει ολοκληρωθεί το παζλ και θα κάνουν αυτά που θέλουν οι παγκοσμιοποιητές. Έτσι. Και έχουν εμπλακεί εκτός από τους Εβραίους πάρα πολύ μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Και Έλληνες και Βρετανοί. Και έχουν μπει όλοι σε αυτό το παιχνίδι. Στην ουσία κάνοντας κακό στην ανθρωπότητα, έτσι. Γιατί αυτός είναι ο σκοπός τους. Για να τη χειραγωγήσουν όπως θέλουν αυτοί. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο, για αυτή την εισήγηση. Ήταν πάρα πολύ δυνατή. Υποχρέωσή μου. Ναι. Σιγά σιγά να φτάνουμε στο τέλος να κάνουμε μια αποφώνηση μετά από όλα όσα είπαμε σήμερα. Ήταν πάλι μια, έτσι, νομίζω, πάρα πολύ δυνατή εκπομπή. Δεν περιμένουμε από αυτά που λέμε, παιδιά, να ρουφήξετε σαν σφουγγάρι όλα. 1, 2, 3, 5 πράγματα κάθε φορά. Εμείς τα λέμε συνέχεια. Με διαφορετικό τρόπο. Έχουμε την ικανότητα να λέμε και τα ίδια πράγματα μερικές φορές με διαφορετικά λόγια. Γιατί η ελληνική γλώσσα είναι πάρα πολύ πλούσια. Να μαθαίνουμε για να μπορέσουμε μετά να βρούμε τον τρόπο να αντιμετωπίσουμε όλη αυτή την ιστορία. Παλικαρίσια ως Έλληνες, έτσι. Είναι δύσκολο, δεν λέω ότι είναι εύκολο, αλλά μπορούμε να το κάνουμε. Και με τη βοήθεια του Θεού πάντα, έτσι. Λοιπόν, τελειώνοντας, σιγά σιγά κάνουμε έτσι μια αποφώνηση. Ξεκινάμε Mr. Casual, έτσι μια αποφώνηση, λίγο μια σύνοψη όσων αυτόν όσο άκουσε σήμερα. Τώρα ήθελα να σχολιάσω λίγο για αυτά που είπε ο Γιώργος. Φαίνεται ότι πάνω σε αυτά τα σχέδια έχει μπει κάτι σαν ανάχωμα, που βέβαια κάτι αναχώματα τώρα όταν βλέπουμε ακυρώνουν εκλογές στη Ρουμανία, στη Γεωργία δεν αναγνωρίζει η πρόεδρος αποτελέσματα. Πού αλλού? Στη Νότια Κορέα προσπαθήσαν να κάνουν πραξικόπημα, δεν έπιασε. Σαν να υπάρχει και αντίπαλο στρατόπεδο, έτσι, που να προσπαθεί να τα σταματήσει αυτά τα σχέδια. Έπεσε και ο Σόλτ σήμερα. Ορίστε. Έπεσε ο Σόλτ σήμερα στη Γερμανία. Θα γίνουν εκλογές και το AFD είναι στα ντουζένια του εκεί πέρα. Τα ντουζένια του είναι και βλέπω να γίνονται εκεί πέρα, να κυρώνουν και τις εκλογές και εκεί πέρα. Δηλαδή τώρα πέφτουν και οι μάσκες τους. Τώρα αναγκάζονται και κάνουν πράγματα γιατί το παίζουν και ντεμεκ δημοκράτες, έτσι. Έχουν και αυτό το προσωπείο του δημοκράτη. Ας ελπίσουμε... Έχουν αποφασιστεί, ξέρεις τι γίνεται Mr. Casual. Έχουν αποφασιστεί γιατί βλέπουν ότι δεν μπορεί να αντιδράσει ο κόσμος και τα κάνουν όλα ξεδιάντροπα πια, κατάλαβες. Και ξεκάθαρα. Ναι, πέφτουν οι μάσκες του σιγά σιγά και ας ελπίσουμε ο Τραμπ να είναι αυτός που πρέπει να είναι, να κάνει αυτά που είπε προεκλογικά και να μην αποδειχτεί μούφα κι αυτός. Δούριος ύπος να μην αποδειχτεί. Ελπίζουμε και εμείς αυτό ελπίζουμε. Μια καλή νύχτα πέσει κιόλας στον κόσμο. Καληνύχτα στους συναγωνιστές και ελευθεριά στον Ηλία. Έτσι. Δημήτρη, σε ακούμε, έτσι, μια σύνοψη. Επίκαιρος ο Γιώργος, αυτά που είπε είναι ανατριχιαστικά. Ο Θεός να βάλει το χέρι του, αυτό έχω να πω.
Και επίσης και να πω ένα μεγάλο μπράβο σε όλους εδώ στην ομάδα και σε όλους όσους είναι με τον Ηλία. Είναι Αντρίκιο και Παντελονάτο. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή να μιλάω με εσάς που είστε πιστοί στον Ηλία, που είστε και πραγματικοί Έλληνες εθνικιστές. Συγχαρητήρια για το θάρρος, για την παλικαριά σας και εύχομαι να συνεχίσετε έτσι, που είμαι σίγουρος ότι θα συνεχίσετε έτσι. Μπράβο για την πίστη σας στον Ηλία, μπράβο για την πίστη σας στην πατρίδα, τη θρησκεία και την οικογένεια. Και ευχόμαστε όλοι στις 20 του μήνα να γίνει επιτέλους το δικαστήριο και να τελειώνει η ιστορία και να ανοίξει επιτέλους ο δρόμος για την αποφυλάξη του Ηλία μας. Λευτεριά στην καληνύχτα σε όλους, όνειρα γλυκά, να είστε πάντα καλά. Λευτεριά στην Ελλάδα μας, λευτεριά στον Ηλία μας. Και πίστη στην πατρίδα, τη θρησκεία και την οικογένεια. Έτσι, Δημήτρη. Και ελευθεριά και σε όλους τους υπόλοιπους Έλληνες εθνικιστές. Και να πω πάνω σε αυτό λίγο ότι το ότι δεν λέμε κάθε φορά για όλους τους Έλληνες εθνικιστές, εννοείται ότι ισχύει. Δεν έχουμε πει τίποτα κακό για κανέναν. Τον αγώνα όλων των Ελλήνων εθνικιστών που κάνουν για να αθωωθούν και να δικαιωθούν, είμαστε μαζί τους. Αυτό μόνο να ξέρουν. Γιάννη, πεις ακούμε έτσι μια καλή νύχτα και από σένα. Λοιπόν, την καληνύχτα μου τα είπε όλα ο Γιώργος και πιστεύω εγώ, ελπίζω, ότι οι προντισμένες μάζες που είπε ο Γιώργος ότι θα ξυπνήσουν και έχουν να κάνουν και με τους ηγέτες και των χωρών. Αν ξυπνήσουν και οι μάζες, πιστεύω ότι θα αντισταθούμε σε όλο αυτό που έρχεται και σε όλο αυτό που ανέδειξε ο Γιώργος. Και ήθελα να πω όσον αφορά την ατζέντα του 2030, να γνωρίζουν σε κάτι άλλο πιο εξειδικευμένο που αφορά την κοινωνία και τους Έλληνες, ότι από το 2030 και μετά θα πωλούνται μόνο ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Το οποίο είναι μεγάλο θέμα, το οποίο θα δημιουργήσει μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα. Έτσι ακριβώς. Την καληνύχτα σε όλους και ελευθερία στο Ηλία Δραστηριάρη. Να είσαι καλά, Γιάννη μου, ευχαριστούμε. Ο φίλος ο Ντίτζεο έτσι μπήκε αργά. Έχουμε καιρό να σε ακούσουμε. Την καλησπέρα μας, τι κάνεις? Καλά είσαι? Γεια σας, παιδιά, από Κύπρο. Αυτό που μας πικραίνει πάρα πολύ είναι ότι λένε είμαστε Ελληνοκύπροι και κάποιοι αντιδρούν. Όχι όλος ο ελληνικός λαός. Κάποιοι αντιδρούν συγκεκριμένου κομματικού χώρου. Δεν είσαστε Ελληνοκύπροι. Δηλαδή τους λέω, εγώ τους απαντώ. Συμφωνάτε με τον Ερντογάν πως δεν είμαστε Έλληνες? Δεν μπορώ να καταλάβω. Παιδιά κρεμάστηκαν το 55-59. Ξέρετε την ιστορία του Ευαγόρα Βαλδικαρίδη, ο οποίος κρεμάστηκε και είμαι περήφανος που θα πεθάνω για την Ελλάδα. Και κάποιοι λένε, όχι, δεν είσαστε Έλληνες. Δεν το δεχόμαστε, παιδιά, αυτό το πράγμα. Δεν το δεχόμαστε. Είμαστε Έλληνες και είμαστε περήφανοι που είμαστε Έλληνες. Έτσι ακριβώς. Ευχαριστούμε και ελευθεριά στην Κύπρο μας, στην κατεχόμενη Κύπρο μας. Ναι, εγώ θα με ακούσετε πάντα σε διακόπτω. Δεν εκφράζομαι λύση του Κυπριακού. Δεν το λέω ποτέ αυτή την φράση. Ελευθερία της Κύπρου. Απελευθέρωση, όχι λύση του Κυπριακού. Έτσι ακριβώς. Ελευθερία στην Κύπρο μας. Δεν υπάρχει λύση στο Κυπριακό χωρίς ελευθερία στην Κύπρο. Στην κατεχόμενη Κύπρο. Τη βασανισμένη κατεχόμενη Κύπρο μας. Και πολλά χαιρετίσματα στα παιδιά εκεί, τους Έλληνες Κυπρίους, τους εθνικιστές, οι οποίοι μας ακούνε και αρκετοί. Ναι, όταν μιλήσω που λένε είσαι εθνικιστής, είσαι φασίστας. Καλά ρε παιδιά, είναι αμαρτία να αγαπώ το έθνος, τη σημαία την ελληνική. Είναι αμαρτία, το θεωρούν ελάττωμα σήμερα. Θα τρελαθούμε. Έλατε. Να είσαι καλά, Ντίτζεο, να σε ακούμε συχνά. Να είστε καλά, παιδιά. Άντε, καλό βράδυ να έχεις. Γιώργο, κάνει μια αποφώνηση. Έτσι, Να πω κάτι ένα δευτερόλεπτο εξ αφορμής του φίλου του Κυπρέου, ότι όλοι αυτοί που μας αποκαλούν φασίστες και δεν ξέρω τι άλλο και χουντικούς, όλοι αυτοί οι ανθέλληνες οι οποίοι δείξαν το πρόσωπό τους για άλλη μια φορά στο Πανεπιστήμιο της Μακεδονίας, είναι τίτλος τιμής για μας να μας λένε φασίστες, και είμαστε. Για την ίδια μας τη χώρα όμως. Και ρατσιστές είμαστε, δηλαδή φιλετιστές.
Δεν έχουμε εμείς μίσος για καμία άλλη χώρα. Γιατί όπως είχαμε πει σε μία εισήγηση, ο εθνικισμός δεν είναι μίσος κάποιας άλλης εθνοτικής ομάδας, αλλά είναι αγάπη για την πατρίδα μας την ίδια. Οπότε είναι τιμή για μας να μας λένε και φασίστες και σκουπίδια και σκουλίκια και ό,τι θέλουν. Μα το λέω. Ας μας λένε ό,τι θέλουν, δεν πτωούμαστε. Είμαι περήφανος που είμαι εθνικιστής και σε έχω μάθει όχι τα παιδιά μου και τα γκόνια μου να αγαπούν το έθνος. Αυτό ακριβώς. Γιατί χωρίς έθνος είμαστε άδειοι ντενεκέδες, είμαστε άδεια κουτάκια μπύρας. Αυτοί όλοι που ενορχιστρώνουν αυτά τα εθνοκτονικά σχέδια και βάζουν πλάτη, είτε λέγονται αντιεξουσιαστές, είτε κυβερνήτες, είτε αριστεροί, είτε κοπρίτες, όλοι αυτοί το έθνος το έχουν μόνο για να παίρνουν λεφτά, δεν το έχουν για τίποτα άλλο. Γιατί εμείς ποτέ δεν πήραμε λεφτά από το έθνος. Δεν λερώσαμε ποτέ τα χέρια μας. Ελευθεριά και δικαίωση λοιπόν στον αρχηγό μας και πάνω απ' όλα η Ελλάδα. Να είσαι καλά, ρε Γιώργο, ευχαριστούμε πολύ και για τη σημερινή εισήγηση. Στα δύο καλύψαμε μια φράση. Κύπρος, Ελλάδα, δύο διαφορετικά κράτη, το ίδιο έθνος, τον ίδιο εθνικό ύμνο. Να είστε καλά, παιδιά. Να είσαι καλά και εσύ. Καληνύχτα, Ντίτζεο. Καληνύχτα λοιπόν σε όλο τον κόσμο, σε όλους τους ΣΟΙΚ. Ήταν μια ακόμα εκπομπή των οπαδών του Ηλία Κασιδιάρη. Εδώ κάθε Δευτέρα 9 η ώρα πιστοί στο ραντεβού μας. Θα υπάρξει άλλη μια εκπομπή πριν τις γιορτές, πριν τα Χριστούγεννα. Την επόμενη Δευτέρα και μετά θα κάνουμε έτσι μια παύση να ξεκουραστούμε λίγο και να απολαύσουμε λίγο τις γιορτές μας. Ελευθεριά στον Ηλία Κασιδιάρη, πολλά χαιρετίσματα, να είναι γερός και δυνατός και να ξέρει ότι έχει χιλιάδες πίσω του και να μην πτωείται από τους 10-15 και να μην πτωείται κανένας από αυτούς τους 10-15. Υπάρχουν χιλιάδες που το στηρίζουν και θα το στηρίζουν μέχρι το τέλος και μέχρι την τελική νίκη. Ελπίζουμε στις 20 του μηνός στο δικαστήριο να πάνε όλα καλά για να είμαστε όλοι καλά. Έτσι. Για να παραμείνουμε όλοι καλά. Όμορφα και ωραία. Εμείς περιμένουμε. Είμαστε εν αναμονή. Να είστε καλά, παιδιά. Καλό βράδυ να έχετε. Ελευθεριά στον Ηλία Κασιδιάρη. Ζήτω η Νέα Ελλάς και όπως τελειώνω κάθε φορά, γερά και μην κάνετε πίσω με τίποτα. Είμαστε εδώ μαζί σας και είμαστε ενωμένοι και δυνατοί. Προχωράμε μπροστά στο παρόν και στο μέλλον. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.